Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο. Μαζευτήκαμε για άλλη μια φορά εδώ, οι Iron Sisters, να τα πούμε λίγο. Γεια σας κορίτσια. Καλημέρα. Μέρα. Καλημέρα και Καλημέρα. όποτε το βλέπει ο καθένας. Σωστό. Είμαι ητερόχρονη. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Ε, Έκανα check-in, τώρα μου ήρθε, συγγνώμη, Ναι, ναι, άκυρο. ναι, δες. Το άκυρο σχόλιο της ημέρας. Έκανα check-in Τρίτη το βράδυ που γυρνούσαμε από το Ντουμπάι και συνήθως λέω, ξέρετε πώς Ναι, είμαστε στους check-ins. εγώ γέλασα πάρα πολύ. Ναι. Λέω καλησπέρα και καλή βραδιά. Ήταν 8 η ώρα το βράδυ. Όχι στις συνηθισμένες μου ώρες, αλλά ήταν αυτό που έπρεπε για εκείνη τη μέρα. Αργά Οπότε για ναι. σένα. Οριακά λέω, κοίτα να δεις, λέω ότι μπορείς να καταφέρεις όταν είσαι σε alert mode, γιατί δεν το πίστευα, ρε παιδί μου, για τον εαυτό μου τέτοια ώρα ότι θα έχω capacity κεφαλικό, Άμα αλλά περνάει. μια χαρά. Ναι, ναι, ναι. Τι Ε, κάνετε? καλά. Καλά. Να σας πω από τι έπαθα σήμερα. Για πες. Πες και εσύ για να ξεκινήσουμε τα νέα μας. Χθες το πρωί κλείσαμε τα εισιτήρια για τον αγώνα της Μαλαισίας. Ω, Εντάξει. 1.500 € τα εισιτήρια. Και μπαίνουμε σήμερα το πρωί να κάνουμε την εγγραφή στον αγώνα. οχ. Και γράφουν οι εγγραφές sold out. Πλάκα. Και λέω, τι γίνεται τώρα. Ήταν όλες οι κατηγορίες sold out. Αγχώθηκα λίγο, ξέρω εγώ, στείλαμε μήνυμα στην WNBF Crown Galaxy, στην WNBF Worlds, στον Head Judge, δεν ξέρω σε ποιον στείλαμε. Και λέω, εντάξει, θα στείλω στην WNBF Dubai, η οποία απαντάνε αμέσως, γιατί προωθούσαν το event και θα είναι η ίδια κριτική επιτροπή, ένα περίπου. Αυτοί το διοργανώνουν. Και μου λένε ότι είχε γίνει λάθος και ότι την ημέρα που είχαν κλείσει το venue για το event, το είχαν κάνει double, πώς το λένε, το είχαν κλείσει και για άλλο event, οπότε ακύρωσαν το event Ναι. και η μόνη διαθέσιμη ημερομηνία θα ήταν το Σαββατοκύριακο των Worlds και μου λέει θα γίνει το event το 2026. Τι λες τώρα? Άρα, τι δεν Τους λέω, είναι. συγγνώμη, τι εννοείς, πλήρωσα τόσα λεφτά για εισιτήρια χθες και θα με Δεν ακυρώσεις το υπάρχει event. επιστροφή? Μου λέει θα επιστρέψουμε τα χρήματα των εγγραφών σε όσους έχουν γραφτεί και τα λεφτά των εισιτηρίων σε όσους έχουν γραφτεί. Ωρε φίλε. Λέω, συγγνώμη του λέω, δεν μπορούσατε να βγάλετε μια ανακοίνωση. Γιατί εγώ πριν 3 μέρες είχα δει ένα story με το venue, με τα ξενοδοχεία και είχα πατήσει πάνω στο post και το έβλεπα. Και δεν μπορούσα να βρω το post χθες και προχθές και είχα ψηλιαστεί λέω, γιατί το έχουν σβήσει το post. Και άρχισα λίγο να λέω μήπως έχω τρελαθεί, μήπως Και τελικά πώς δεν έβλεισαν υπήρχε σαν το Ε, post. Βάλατε Και, μήπως το και φλε. εν τέλει μου λέει ακυρώστε και θα σας στείλτε μας τη χρέωση για την ακύρωση και θα σας καλύψουμε τη χρέωση για την ακύρωση. Αλλά εγώ σήμερα το πρωί, επειδή δεν είχε περάσει 24 ώρο και είχαμε κλείσει με Qatar Airways, από ό,τι είδα το πρώτο 24ωρο ήταν δωρεάν η ακύρωση. Οπότε είχα 20 λεπτά κυριολεκτικά με το ρολόι να κάνω την ακύρωση για να περάσει το 24ωρο. Και κάναμε την ακύρωση Ωρε Θεέ. Άρεσε αυτό. Αλλιώς θα κάνετε ένα ταξίδι στη Μαλαισία έτσι. και είχα περάσει μια μικρή κρίση πανικού σήμερα το Ρε, είναι πρωί. πολλά λεφτά. Όχι. Ναι, ναι. Πω πω. Και μου έχουν πει Αυτό είναι ένα εντάξει, μάθημα για να βλέπουμε πρώτα αν είναι OK το event δεν και ξέρω, μετά τα εισιτήρια. δεν ξέρω αν θα με χρεώσουν κάποια cancellation fees. Θα τους το Από ό,τι στείλεις. είδα, ναι, αν με χρεώσουν κάτι θα τους τα στείλω. Απλά Παπαράδε. δεν ξέρω. Είχα αγχωθεί λίγο πριν να τα κλείσουμε, γιατί ήξερα ότι ήταν η ίδια επιτροπή που οργάνωσε το Ντουμπάι και η οργάνωση ήταν χάλια. Και λέω τώρα θα πάμε εκεί, θα είναι πάλι χάλια. Δεν ψινόμουν πολύ. Εν τέλει, άκυρο.
Αυτά. Άρα τελευταίος αγώνας στην Αγγλία. Όχι. Θα δείξω. Exclusives, κύριε Γάγο, έτσι. Όχι. Άσε τίποτα να αποκαλυφθεί Όχι, έτσι, να υπάρχει μίλα. κάτι. Δεν μιλάω, τελείως. Να υπάρχει κάτι, να περιμένουμε έτσι να αποκαλυφθεί κάτι στο τέλος. Ναι. Να μην τα Πάντως, πούμε όλα από τώρα. Αλλά θα περάσει μια μικρή περιπέτεια. απίστευτο. Σοκ. Απίστευτο. Οπότε ναι, είμαστε post-Dubai show. Πόσες... Έχει περάσει μία εβδομάδα από το show. Ναι. Εγώ νομίζω σαν χθες ήταν. Και είμαστε Πείτε την τώρα... εμπειρία σας. Ναι, θα σας πούμε την εμπειρία μας από Ντουμπάι, έτσι συνοπτικά. Ιώ, θες να ξεκινήσεις με την εμπειρία σου από το Ντουμπάι? Από το Ντουμπάι ή από το show? Από Το ό,τι show, θέλεις. νομίζω. Από το show. Λοιπόν, εγώ το έζησα ως αθλήτρια εκεί. Θα έλεγα ότι ήταν απογοητευτικό από άποψη διοργάνωσης. Δηλαδή, το backstage ήταν χάλια. Υπήρχε ένας χώρος στον οποίο βαφώσουν. Για τις γυναίκες ειδικά ήταν πολύ μικρός ο χώρος. Αυτές οι κοπέλες που σε έβαφαν ήταν λες και ήταν η πρώτη τους μέρα στη δουλειά. Δηλαδή, εμένα έσταξε τις βαφές στο ένα μου πόδι, δεν ήξερε πώς να με φτιάξει, με έβαφε, με άφηνε, στεκόμουν εκεί, δηλαδή έτσι, 50 λεπτά μέχρι να μου κάνει ένα coat. Γιατί έφευγε, έλειπε 10 λεπτά, ξαναρχόταν. Έφευγε, ερχόταν. Περίμενες πολλή ώρα για να σε βάψουν, εν τέλει βάφτηκα πολύ κοντά στην ώρα που θα έβγαινα, οπότε δεν πρόλαβα να στεγνώσω και πάρα πολύ. Ήρθε ο άλλος να μου βάλει λάδι, αλλά επειδή δεν ήμουν στεγνή, με έκανε χάλια. Μετά, επειδή έπρεπε να βαφτεί ο Μίκαλ και δεν το επέτρεπαν να βαφτεί πιο νωρίς, δεν μπόρεσε καν να με δει πριν να βγω. Δεν μπορούσε καν να με δει πάνω στη σκηνή, που εντάξει, αυτό δεν είναι κάτι, αλλά ως coach δεν μπορούσε να ήταν εκεί λόγω της κακής διοργάνωσης. Αυτά από τον backstage. Δεν ξέρω, η Δανάη τι θέλει να πει για τον backstage. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι με το βάψιμο είχαμε μεγάλο θέμα. Δηλαδή, ήταν ποιος θα τύχει να σε βάψει. Αν και οι περισσότεροι λίγο... Ήταν αυτό που είπες, λες και το κάνανε πρώτη φορά, λες και δεν ξέρανε, λες και βαριόντουσαν. Ο άλλος ήταν κυριολεκτικά, λες και ήταν ένας σαν μαστουρωμένος. Πραγματικά πρέπει να έχει πάρει κάτι αυτός, δηλαδή καθόταν κάπως έτσι. Τον Παναγιώτη το βάψανε απαράδεκτα χάλια την πρώτη φορά. Απαράδεκτα χάλια. Δηλαδή το ένα του πόδι το είχαν κάνει σκατά. Περίμενε πόση ώρα να στεγνώσει. Και εμένα το πόδι. Τον Κώστα λίγο καλύτερα. Μετά βέβαια ήταν ένας Πολωνός από την WNBF ο οποίος μας έσωσε στην κυριολεξία, γιατί όταν ο Παναγιώτης κέρδισε την επαγγελματική κάρτα αποφάσισε μετά ότι θα κάνει το pro show. Εντάξει, όσοι δεν ξέρουν το podcast θα πούμε και πώς θα πήγαμε. Εν πάση περιπτώσει, ναι, ο Παναγιώτης κέρδισε το amateur show, κέρδισε το overall, πήρε την επαγγελματική κάρτα. Εκεί θα μπορούσε να τελειώσει, αλλά αποφάσισε να την ενεργοποιήσει και να παίξει στο pro show. Οπότε το βάψιμο έχει γίνει. Βασικά δεν ήταν καλό, είχε στάμπες, ήταν παράξενο. Χωρίς να υδρώσει. Στα λέει υδρώτα αυτή τη φορά. Το λάδι οπότε ήταν καλό. Λάδι δεν έβαλε ο Παναγιώτης καθόλου. Ο Κώστας έβαλε ένα απλό λαδάκι χωρίς περίεργα. Του είπα 50 φορές πήγαινε να ελέγξεις ότι δεν έχει τίποτα μέσα. Λοιπόν, ναι. Και εν πάση περιπτώσει έρχεται ένας Πολωνός από την WNBF και το κοιτάει και του λέει «Μαν, λέει, πρέπει να το βγάλεις εντελώς και να σου περάσουν δεύτερο. Γιατί αλλιώς, λέει, αν σε βάψουν πάνω από αυτό, λέει, θα βγεις κατά». Μας έσωσε ο άνθρωπος πραγματικά, του είπαμε 1000 ευχαριστώ. Πώς το βγάλατε? Θα σου πω, πάμε στο τουαλέτα, εντάξει, έγινε τουαλέτα υπέροχη. Είχε αυτά τα βρυσάκια. Αυτά που είναι για... Ναι. Πήραμε το βρυσάκι, κάναμε μια πετσέτα, την κάναμε όλη μουσχεμα. Το έβγαλα όλο. Είχε χρόνο, δηλαδή, είχε τόσο χρόνο. Ναι, γιατί από τη μία κατηγορία στην άλλη. Ναι, επειδή ήταν 2 ώρες πίσω το show. Ναι, καθυστέρησε το show, ήμασταν πόση ώρα πίσω, καθυστέρησε full.
Ο άλλος πήρε pre-workout και έπαιξε 2 ώρες μετά. Πάει το pre-workout. Για τον Κώστα λέω τώρα, για παράδειγμα. Εν πάση περιπτώσει, το κάνουμε την πετσέτα, καθαρίζουμε όλη την μπογιά και μετά πήγε και ζήτησε από τον head βαψίματος, πώς λέγεται, τον αρχηγό εκεί πέρα, ο οποίος τον έκανε πένα, τον έκανε τέλεια, του έκανε απίστευτο βάψιμο, τον χιλιοευχαρίστησε και του μίλησε, μετά τους μίλησε και ο Παναγιώτης τους είπε ότι ρε παιδί μου, εσείς θα μας φτιάξετε τη μέρα, να μας βάψετε καλά, περιμένουμε τόσο καιρό να κάνουμε ένα show, τους είπε κάποια πράγματα. Δεν ξέρω αν καταλάβαινε να γίνει, αν τέλος πάντων έδινε σημασία. Σε κάθε σενάριο το δεύτερο βάψιμο ήταν καλό και το tip του Πολωνού ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να μας πει. Δηλαδή αυτό ότι αν έχεις γίνει σκατά, μην προσπαθείς να το φτιάξεις με απανωτές δόσεις, διώξ' το όλο και ξαναπέρνα το. Να μείνεις με το base coat και ξαναπέρνα το. Εμένα αυτή που με είχε κάνει σκατά, της λέω φτιάξτε το μου λέει I didn't mean, I didn't mean. Τα αγγλικά της χάλια. Της λέω, το ξέρω ότι you didn't mean, φτιάξτε το μου λέει how. Τι how, εγώ σου πω how. Ναι. Απλά φαίνεται ότι βάζουν ανθρώπους που δεν ξέρουν. Και αυτό. Φθηνά χέρια φαντάζομαι. Δεν ξέρω τώρα τι. Ναι, κάπως έτσι. Εγώ δεν το περίμενα αυτό. Αυτό εμένα μου κάνει πολύ εντύπωση, γιατί δίνει μεγάλα χρηματικά έπαθλα. Δεν φαίνεται ωραίο. Πουθενά. Και δεν δίνει βάση στα βασικά. Αυτό. Δεν υπήρχε χώρος να παμπάρεις. Δεν θα σχολιάσω για τις θέσεις. Τέταρτη, πέμπτη, σαν να μην υπάρχει. Ναι. Σου έλεγαν, ξέρω εγώ, βγαίνεις σε 5 λεπτά, τελικά βγαίνεις σε 25 λεπτά. Το ήταν θέμα μεγάλο. Ήταν λίγο δύσκολο με το χρονοδιάγραμμα. Εγώ πήγαινα συνέχεια να ρωτήσω πότε βγαίνουν, που είχα ζαλίσει εκεί πέρα. Και μου έλεγε θα έρθουν να σας πούμε. Τελικά δεν ήρθε ποτέ. Θεωρείτε ότι φταίει που ήταν, ας πούμε, WNBF? Γιατί άμα δεις... Είναι αναδιοργάνωση. Δηλαδή, επειδή έχω ακούσει για παράδειγμα ότι και στο UK, για παράδειγμα, πέρσι ήταν που είχαν αργήσει πάρα πολύ το show. Φέτος, επειδή ρώτησα, ήταν ο Χριστόφορος που έπαιζε, τον ρώτησα πώς ήταν και μου είπε ότι ήταν όλα πένα. Νομίζω ότι τυχαίνει. Είναι λίγο... Σε άλλα event WNBF που έχω πάει δεν ήταν έτσι. Δηλαδή το event της Ελβετίας ήταν απίστευτο. Είχαν δωμάτιο, γυμναστήριο, backstage. Τέλειο. Αυτό είναι ιδανικό. Είχαν πάντους, είχαν βαράκια, είχαν... Στην Κύπρο που παρούσατε εσείς τα βαράκια. Είδα στην Κύπρο, τηρήσανε βέβαια το χρονοδιάγραμμα πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Ενώ στο Ντουμπάι, ας πούμε, αυτό δεν έγινε. Δηλαδή με το χρονοδιάγραμμα. Αλλά γενικότερα, εντάξει, εμένα overall η εμπειρία μου ήταν καλή, γιατί το απόλαυσα full, σαν coach, σαν partner, σαν τα πάντα. Και εντάξει, μας άρεσε μας όλη η εμπειρία, γιατί τα πήγανε και τα παιδιά πολύ καλά. Οπότε το χαρήκαμε. Η σκηνή ήταν ωραία. Πολύ καλά. Ωραία σκηνή. Άψογα. Αυτό που δεν μου άρεσε ήταν ότι δεν ανακοίνωσαν θέσεις πέρα από πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Το top 3. Και ότι δεν έδωσαν κάτι στους υπόλοιπους. Ένα κυπελάκι, παιδί μου, ένα κάτι, ναι. Ένα μετάλλιο, ξέρω εγώ, συμμετοχής. Γιατί αυτά σου μένουν από τον αγώνα. Γιατί... Ισχύει. Καταρχήν σου δώσα τόσα λεφτά. Ναι, σου δώσα τόσα χρήματα να έρθω. Θέλω ένα αναμνηστικό κάτι. Σωστό. Αυτό όντως δεν το πρόσεξα. Δηλαδή ούτε ένα μετάλλιο συμμετοχής δεν έδωσα. Τίποτα. Αυτό είναι μεγάλη βλακεία. Ναι, είναι κρίμα, γιατί εντάξει. Είναι κρίμα, όντως. Ναι. Δεν ξέρω, εντάξει, γενικότερα ενδιαφέρουσα εμπειρία. Δεν έχω ξαναπάει σε τέτοιο show που, για παράδειγμα, να πηγαίνει το top 2 στο overall κτλ. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Αν και από ό,τι καταλάβαμε δεν πολύ μέτραγε. Θέλω να πω ότι το συμπέρασμα... Αν είναι περισσότερο χρόνο στη σκηνή ή μπορεί ο δεύτερος μιας κατηγορίας να ήταν πιο πάνω από τον πρώτο άλλης. Δεν το πάνε έτσι. Το κατάλαβα τι κάνανε. Επειδή θέλουν να δώσουν προκάρτες σε όλες τις κατηγορίες, και σε light και σε middle, δεν θα έδιναν σε 2 heavy, για παράδειγμα. Ενώ γιατί κάποια πράγματα ήταν... Ναι, απλά πέρσι στο overall των pros, η πρώτη-δεύτερη θέση ήταν από την ίδια κατηγορία.
Α, ενδιαφέρον. Γιατί εγώ κατάλαβα ότι το κάνανε, ότι το είχαν προαποφασίσει λίγο, ότι δεν θα δώσουν σε όλους της Σύριας. Γιατί, για παράδειγμα, επειδή ο Κώστας, για παράδειγμα, που τα πήγε εξαιρετικά, να πούμε, να κάνουμε έτσι και ένα update, από την Κύπρο 100% leveled up, πιο condition, πιο full, απίστευτο look. Κέρδισε τη Junior και μετά στην Open έπαιξε με τον Παναγιώτη, βγήκε δεύτερος. Οπότε πήγανε και οι δύο σαν heavyweights νικητές στο overall. Εκεί, για παράδειγμα, εντάξει, είμαι αντικειμενική, το ξέρετε, ότι δεν λέω πράγματα τα οποία τα πλάτα λίγο. Θεωρώ ότι ο Κώστας, για παράδειγμα, που τον βάλανε πίσω και δεν ήταν στις συγκρίσεις, ήταν πολύ ανώτερος από πολλούς άλλους που ήταν στο overall. Συν του ότι, για παράδειγμα, υπήρχε άνθρωπος στο overall, ο οποίος ήταν νικητής, νομίζω, μιας χαμηλής κατηγορίας βάρους, τον οποίο τον είχε νικήσει στη Junior, άρα είναι εκ των πραγμάτων καλύτερός του. Εν πάση περιπτώσει, μπορεί να το δει οποιοδήποτε έβλεπε Απλά το αυτό. είναι στο top 2 Ναι. στην Open, στην Ναι. κατηγορία κιλών με τον Παναγιώτη. Ναι, Βάλαμε- δεν θέλαν να δώσουν σε δύο heavyweights κάρτα, θέλαν να δώσουν και σε χαμηλότερες κατηγορίες, γι' αυτό τον είχαν πίσω, γιατί αν είναι να το κρίναμε με βάση το πώς έδειχνε, θεωρώ ότι και ο Κώστας, για παράδειγμα, θα έπρεπε να έχει πάρει κάρτα σε αυτόν τον αγώνα. Ήταν πάρα πολύ καλός. Αυτό είναι το δικό μου. Δεν είναι παράπονο, αλλά είναι ότι γιατί τους βάζεις και τους δύο να παίξουν, ας πούμε, στο overall, εφόσον ξέρεις ότι δεν θα δώσεις την κάρτα, αλλά το κάνουν, φαντάζομαι, και για τζερτζελέ και για το οτιδήποτε, αλλά it's okay. Ναι, αλλά αυτό δεν βγάζει και νόημα, γιατί... Δεν βγάζει, όντως. γιατί Το ίδιο ο κάνανε καλύτερος και στον Παναγιώτη. κάρτα. Δηλαδή, αν από τους heavyweight, να το πω αλλιώς, αν από τους lightweight το look ήταν καλύτερο, γιατί να του δώσει το heavyweight? Απλά επειδή είναι heavyweight, ας πούμε, μπορεί να είναι ψηλότερος και να μην έχει γεμίσει το frame του όπως το έχει γεμίσει ο άλλος που είναι πιο κοντός. Συμφωνώ εγώ απόλυτα σε αυτό. Τώρα δεν ξέρω γιατί το κάνανε, γιατί το ίδιο κάνανε και στους Pro. Δηλαδή ο Παναγιώτης βγήκε στο top 2 της επαγγελματικής κατηγορίας, πήγε στο overall για τους Pros που δίνονταν τα χρηματικά έπαθλα και βγήκε τέταρτος στο overall. Που πάλι πιστεύω ότι θα μπορούσε να είναι στους πρώτους τρεις. Δηλαδή, Ξεκάθαρα. προφανώς θα ήταν κάτω από τον άνθρωπο που το κέρδισε στην κατηγορία την Pro. Αλλά ναι, εν πάση περιπτώσει, εντάξει, it is what it is. Απλά συζήτηση να γίνεται αυτή τη στιγμή, δεν είναι κάτι. Εντάξει, το θετικό είναι ότι βγάλανε πολύ πολύ καλύτερα look και όλοι δηλαδή. Αυτό μας ενδιαφέρει και η ΙΟ ήταν απίστευτη, να το πούμε και αυτό γιατί δεν το έχουμε σχολιάσει. Εγώ που σε είδα ΙΟ on stage, το presentation σου ήταν απίστευτο. Έχεις απίστευτο flow στο πώς παίρνεις τις πόζες σου, στο πώς παρουσιάζεσαι, η άβρα σου, το χαμόγελό σου, η άνεσή σου, ήταν απίστευτα όλα. Να πούμε ότι οι πρώτες δύο στην πικίνη είχαν τα χαρακτηριστικά που σχολιάζαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Θεωρώ ότι ήταν Και η μάσουλα τρίτη. και σκληρές. Και η Την τρίτη τρίτη. δεν τη θυμάμαι πολύ. Ούτε εγώ Σίγουρα δεν θυμόμουν, εκεί. την είδα μετά στις φωτογραφίες και αυτή ήταν πολύ στεβενή. Ναι. Εντάξει, αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι πλέον ζητάνε αυτά τα looks, οπότε και οι αθλήτρες θα πρέπει να προσαρμοστούν ανάλογα. Εγώ θεωρώ ότι αυτές οι κοπέλες, αν ποζάραν διαφορετικά, θα μπορούσαν να στείλουν και σε άλλες κατηγορίες. 100%. Αλλά ναι, it's okay. Για μένα ήσουν ένα μπικίνι spot on. Εγώ να πω κάτι. Απλά Επειδή, πώς το λένε, ο αδερφός μου ο μικρός, γενικά, τον Παναγιώτη θέλει να τον δει να παίζει. Και βλέπει και το podcast. Ο μικρός μου αδερφός. Και βλέπει και το podcast. Και του λέω τότε θα βγει τότε θα βγει ο Μίκαελ, τότε θα βγει... Γενικά τα παρακολουθεί. Και το είχε βάλει στο σπίτι και ήταν και η μάνα μου στο σπίτι. Και η μάνα μου, εντάξει, μας βλέπει. Έτσι, είναι το παιδί της μέσα, θέλει να το δει το podcast. Και σε είδε και γυρνάει και μου λέει, μαμά μου, Βικτωρία Ιω ήταν κουκλάρα. Ήταν φάνη σου, Η μαμά μου, ναι. Η Ιω μου λέει, καμία σχέση. Λέει, δεν ξέρω, η άλλη στην άσχημη, μου λέει, κάνει. Η Ιω ήταν κούκλα, μου λέει. Εγώ η Ιω είχα και για πιο πάνω θέση με βάση αυτά που είδα, επειδή το έβλεπα. Δανάη, εσύ είδες όλη την κατηγορία της μπικίνι. Ναι, το είδα Δεν όλο. θεωρείς ότι το πέρασαν πάρα πολύ γρήγορα? Ναι. Θεωρώ ότι γενικά τις γυναίκες λίγο... Πιστεύω ότι αρχικά ήταν μία κατηγορία 15 άτομα. Δεν έπρεπε τουλάχιστον να είναι ψηλές και κοντές. Πάρα 15 πολύ. άτομα. Έχω ψηλές και κοντές. Μα και πόσα call out έκαναν?
2. Νομίζω ότι έκαναν Το πρώτο και μετά οι και το υπόλοιπες. δεύτερο. Ναι, Απλά και το δικούνται δεύτερο. όλοι αυτά. όσοι είναι στο πλάι, δεν μπορούν να δειχθούν Τι σωστά. να δούνε. Και ποιο να Εντάξει. πρωτοδείς κιόλας. Αρχικά μόνο μπικίνι υπήρχε σε όλο τον αγώνα. Δεν υπάρχουν άλλες κατηγορίες. Πού είναι η Αυτό figure, πού ήθελα είναι να η πω. physique. Δεν, εγώ δεν είδα γιατί κοιμήθηκα και Όχι, δεν ήταν μετά. ξέρω. Δεν υπήρχαν δηλαδή. Όχι, δεν υπήρχαν. Ήταν μόνο μπικίνι και μία κατηγορία. Θα έπρεπε να είναι τουλάχιστον δύο. Είδα Περίεργο. men's physique 1, 2, 3, 4, 5, πόσους είχε 100 κατηγορίες. Δηλαδή 8, οι γυναίκες μία κατηγορία. κάπου εκεί νομίζω μπορεί να ήταν στη φυζίκ. Αποκλείται να μην είχαν δηλώσει συμμετοχή και από άλλες κατηγορίες. Υπήρχε η δυνατότητα. Άμα δεν υπήρχε η κατηγορία, πώς να δηλώσουν συμμετοχή. Ή δεν είχε αρκετές συμμετοχές και ποιος ξέρει. Και τις βγάλανε τελείως. Την προηγούμενη μέρα είχα ρωτήσει αυτόν τον παρουσιαστή, δεν ξέρω τι ρόλο έχει ακριβώς αυτός, που παρουσίαζε το event, και όταν πήγαμε για ζήγηση και μου λέει είναι 12 η μπικίνι. Εν τέλει ήμασταν 15 την επόμενη μέρα. Δεν ξέρω τι έγινε. Εγώ ένιωσα ότι ήταν πολύ ράστ. Δηλαδή σας πήγανε, ούτε κατάλαβες πότε ξεκίνησε, πότε τελείωσε, πότε τους είδα. Εγώ βγήκα στη σκηνή, έκανα τις πoses, ξέρω εγώ, μας λένε φύγατε. Λέω αυτό ήταν. Έχουμε guest. Yes. Αγάπη μου, Ντάριλ, κοίτα την κάμερα. θα πεθάνω. Ήθελες να κάνεις guest star, guest posing. Θα ποζάρεις. Να Εντάξει, δεις. μην Πω, κάτσεις πω. 100% Όλη μέσα την στην κάμερα. κάμερα. Ελεύθερα. Και εγώ όταν άνοιξα το live stream πέτυχα δύο κοπέλες. Βασικά το άνοιγα, το έκλεινα γιατί είχα δουλειά. Όταν άνοιξα και ήταν η μπικίνι, πέτυχα δύο κοπέλες και μετά βγήκε σε σείο. Εντάξει, συμφωνώ με την Ανάη, όχι απλά 100%. Λέω, το έκανες τόσο με τέτοια άνεση. Λες και τίποτα, φαινόσου να δεν ξέρω. Επαγγελματικό posing. στα αλήθεια. Ορισμός, τίποτα. Ήτανε, αλλά είχα και εγώ την ίδια εντύπωση σαν να... Όλοι. Οπ, κόλλησε. Λέω κιόλας τελειώσανε. Επίσης Α, δεν μπορούσα να καταλάβω το live stream ήταν λίγο χάλια, γιατί πολλές φορές έδειχνα από μακριά τη σκηνή και δεν βλέπαμε τίποτα. Δηλαδή, τι να δούμε. Βλέπαμε απλά κάτι ανθρώπους να στέκονται στη σκηνή, δεν βλέπαμε τίποτα, ρε φίλε. Κάποιες φορές κάνανε κάποια κοντινά, αλλά νομίζω ότι θα μπορούσε να είναι καλύτερο. Δεν μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε. Εγώ έχω μια ερώτηση τώρα. Τι ημέρα παίζετε στην Αγγλία, Σάββατο ή Κυριακή? Εγώ είμαι Σάββατο, Μμμ. ο Μίκαελ και ο Παναγιώτης θα είναι Κυριακή. Και η Ματίνα Ναι, Σάββατο. η Ματίνα πότε είναι. Η Ματίνα νομίζω είναι και αυτή Κυριακή. Νομίζω το Φίκερ έχουν βγάλει το πρόγραμμα. Εγώ έχω το σήμερα. άλλο challenge σαν coach. Ο Κώστας θα παίξει και junior και open και θα είναι Σάββατο και Κυριακή. Θα έρθει και η Αγγλία ο Κώστας, δεν το ήξερα. Ναι. Θα έχω και τη Ματίνα και τον Κώστα τώρα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Η Ματίνα νομίζω και εγώ ότι είναι την Κυριακή. Κυριακή. Έχω την Νομίζω εντύπωση το ότι... Φίκερ είναι Κυριακή. Παιδιά, ελπίζω Ναι. αυτή η διοργάνωση να είναι πραγματικά καλή, γιατί την έχουν χαϊπάρει Εγώ τόσο. πιστεύω θα είναι. Βασικά, Ο όλοι AJ πιστεύουν ότι θα είναι καλή. Ο AJ, επειδή το πονάει σαν αθλητή στο άθλημα, Ναι. θα έχει μεριμνήσει για τα πάντα, εγώ πιστεύω. Όπως Το πρέπει. το άλλο που δεν μου άρεσε από τη διοργάνωση στο Τουπά είναι ότι δεν είχαν καθόλου booths, τίποτα έξω. Δηλαδή, σε άλλα event μπορεί να έχουν πρωτεΐνες, να έχουν Ναι. φαγητά, να έχουν Είχες BD. λίγα. Ναι. Τζέρτζελο, λίγο έτσι κάτι. Ναι, κάτι. Αυτά που μου αρέσουν εμένα να φέρνω συνέχεια έτσι τα ξέρεις. Κάτι να πάρεις από τη μέρα. Εντάξει, πήραμε από το Dungeon όμως που πήγαμε. Πήραμε, ναι. Και από το event πήρα φανέλα. Από το event. Αυτή Ξέρω, που σου δώσαμε εννοείς. Όχι, δεν μας την έδωσαν. Από κάπου πήγε και πήρε ο Μίκαλ, δεν ξέρω πού τις βρήκε. Πουλούσε. Πάντως, Οκ. αυτό που μου κάνει εμένα εντύπωση στην Αγγλία τώρα στο event είναι πόσο ακριβό είναι το εισιτήριο. Το Για το spectator event. ρε, Πόσο είναι. Όσο... είναι 50 λίρες η 50. μέρα. Τη Αλήθεια. μέρα. Ημέρα. Ημέρα. Δηλαδή, άμα θες να έρθεις Σάββατο και Κυριακή, είναι 100 λίρες. Σοβαρά μιλάς. Είναι πάρα πολλά.
Δηλαδή το coach pass πόσο Δεν ξέρω, έχει? σίγουρα παραπάνω. Άμα μπει online, θα έχει τα εισιτήρια. Τώρα coach pass στο Dubai, εγώ έδωσα ένα 80 ευρώ coach pass. Coach pass όμως, άιντε, πες, Ναι, εντάξει, στην Κύπρο είναι 50, 60 βασικά. 20 ευρώ ήταν στην Κύπρο το εισιτήριο. Οκ. Ναι, του spectator. Όχι, μια χαρά είναι, λογικό. Αλλά τώρα το spectator είναι 50 λίρες για τη μία μέρα. 2 μέρες είναι 100. Δεν ξέρω πώς είναι το coach pass. Οπότε περιμένω πολλά από τη διοργάνωση. Δηλαδή, αν είναι... Εγώ δεν ξέρω Πάρα, αν μπορούμε πες. ως αθλητές, ας πούμε εγώ παίζω το Σάββατο, αν μπορώ την Κυριακή να πάω backstage ή αν πρέπει να πληρώσω Backstage ίσως... πιστεύω ότι θα μπορείς, του πούστη, δηλαδή, συγγνώμη για την έκφραση. περάσω έτσι. Στο YouTube όλα επιτρέπονται. Εντάξει, δεν AJ. Για το Μίκαλ δεν θα σου αφήσει να πας που έχεις. Έχει τα μέσα. Τι ήθελα να πω, κάτι που δεν σχολιάσαμε για το Dubai, που μου έκανε πάρα πολύ θετική εντύπωση και θέλω να το πω, ήταν ο DJ. Ο DJ Ναι, ήταν το γαμάτος. ζούσε. Ο DJ ήταν από το πρωί μέχρι το βράδυ και ήταν έτσι. Μιλάμε, έχει τρελαθεί ο τύπος. Δεν έχω Ειδικά ξαναδεί το βράδυ. τόσο χαϊπαρισμένο DJ. Ήταν απίστευτος, πάρα πολύ καλός. Γνώμη Συγγνώμη, για αυτό που- DJ στα γυμναστήρια. Έχουμε και petting εδώ. Να κάνουμε petting συνέχεια. Τι γνώμη έχετε για τους DJ στα γυμναστήρια? Στα Τι εννοείς? γυμναστήρια. Εγώ δεν το έχω δει αυτό. Πλάκα κάνεις. Γιατί υπάρχει DJ σε γυμναστήρια. Στο Ultraflex παίρνουνε μία τύπισσα, DJ. Αλήθεια λες. Ρε. Παιδιά, Ω, εγώ οκ. νιώθω άσχημα, γιατί όλοι είμαστε με τα ακουστικά. Και αυτή παίζει μουσική, μόνη της παίζει εκεί πέρα. Εντάξει. Εγώ στο 100 όταν βάζουμε καμιά φορά έτσι τίποτα πολύ που να γουστάρω full δεν ακούω μουσική. Αυτή έπαιζε πιτάδικα, τώρα το 100 δεν παίζει τα πιτάδικα, εκείνο παίζει ωραία κομμάτια. Σωστά. Ναι, δεν ξέρω, και εγώ είναι λίγο awkward. Νιώθω λίγο περίεργα, γιατί είναι μια νέα κοπέλα που μου κάθεται και στην είσοδο περίπου του γυμναστηρίου, εκεί που έχω τα dumbbells και τα τέτοια. Παίζει εκεί πέρα τη μουσική, την έχουν κάποιες ώρες, ξέρω εγώ, τύπου σαν event το κάνουν. Αλλά εγώ το θεωρώ λίγο βλακώδες, γιατί όλοι είναι με τα ακουστικά. Ελάχιστα θα κάτσουν να ακούσουν τώρα τη μουσική που θα παίξει. Είναι μερικοί λιγούρδες που πάνε και τις την πέφτουν. Εγώ δεν ξέρω τι λυπάμαι. Δεν ξέρω, νιώθω άσχημα. Στο Dungeon δεν είχε καν μουσική. Αλήθεια. Είναι vibe που πουλάνε στο dungeon χωρίς τη μουσική. Πολύ απογοητευτικό. Νέκρα. Θα σας πω, εγώ δεν τρελάθηκα. Εντάξει, ωραία μηχανηματάκια, όχι όλα, κάποια δεν μου άρεσαν που έκανα, κάποια άλλα μου άρεσαν. Έκανα ένα pendulum, το Predator ήτανε. Α, ναι, το έχω κάνει αυτό. Ωραία. Μου άρεσε πάρα πολύ. Έκανα ένα hip thrust machine που δεν μου άρεσε καθόλου, πέσιο. Ένα προσαγωγούς χάλια. Το extension του Prime μου φάνηκε πολύ overrated. Δεν ξέρω, δεν Για τρελάθηκα. διαφήμιση του γυμναστηρίου να το πάρουμε. Ναι, είδα, είχε κάτι απίστευτα για upper body, αλλά δυστυχώς δεν τα έκανα γιατί δεν έκατσε με τις προπονήσεις μου. Αλλά ήταν πολύ, πολύ ενδιαφέρον εξοπλισμός για το upper body και για την πλάτη, δηλαδή θα ήθελα να κάνω. Εντάξει, overall ωραίο vibe. Δεν είδα τόσους committed αθλητές, δηλαδή ήταν λίγοι. Είχατε πάει πρωί, μήπως η Όχι. ώρα ήταν... Ειδικά το απόγευμα πήγαμε την πρώτη μέρα, εγώ και η Ιώ ήμασταν οι μόνες γυναίκες στο γυμναστήριο. Δεν υπήρχε ούτε μία γυναίκα εκτός από εμάς τις δύο. Την επόμενη μέρα είχε λίγες, είχε κάποιες. Είχε και μία που ήταν wellness και έκανε και posing. Πολύ ωραία γαμάτη ήταν αυτή. Αλλά overall δεν είδα ότι ξέρεις αυτό που ότι θα πας και θα δεις όλους να κάνουν προπόνηση και να αού και ιστορίες. Δεν ήταν το εκεί είδα για να αυτό. κάνουν προπόνηση, ήταν εκεί. Με τα νέα τρίποδα ήταν. Εγώ δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Τόσο πολύ. Τρίποδα όχι για να βγάλουν την προπόνηση. Τρίποδα για να βγάλουν φωτογραφίες, Για να το ποζάρουν. Instagram. Ναι. Απίστευτο. Εμένα με σόκαρε αυτό. Ένιωθα λες και βρίσκομαι μέσα. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Δεν μου άρεσε καθόλου αυτό το πράγμα. Δηλαδή, Φαντάσου νιώθω να ότι- πηγαίνατε και στον Πινούς, που τον Πινούς είναι ακόμα πιο... Δεν ξέρω, το ξέρεις τον Πινούς. Όχι, δεν έχω ιδέα. Δεν το έχω Το ψάξει, Πινούς ας είναι πούμε. αυτό το γυμναστήριο με τις πλάκες εκείνες σαν... Α, κατάλαβα ποιο λες. Της Βασικά, ναι, Captain το έχω- America είναι εκείνο. Εκεί Α. είναι ακόμα χειρότερο σε αυτό που λες. το Εκεί φαντάσου.
Εκεί είναι άστο. Πας εκεί πέρα και δεν έχω πάει, αλλά με άτομα που έχω γνωρίσει εδώ Αγγλία που μου έχουν πει, λένε είναι όλο τίποτα, show. Δεν έχει... Αφορμή αυτό, μπορούμε να πούμε πόσο σημαντικό είναι το κλίμα του γυμναστηρίου και πόσο ρόλο παίζει, γιατί όσο συγκεντρωμένος κι αν είσαι εσύ στον εαυτό σου και στην προπόνησή σου, το κλίμα είναι κλίμα, δηλαδή είσαι άνθρωπος και δεν γίνεται να μην επηρεαστείς με κάποιο Θα τρόπο. σου αποσπάσουν την προσοχή, ναι. Δηλαδή, εντάξει, με τα ακουστικά κάτι γίνεται, αλλά Και πάλι. και πάλι, δηλαδή είναι σημαντικό πολύ ή το να νιώθεις και άνετα, γιατί μπορεί να έχει top εξοπλισμό, αλλά άμα νιώθεις άβολα για τον οποιοδήποτε λόγο, πιστεύω ότι δεν θα είναι η ίδια η προπόνηση ποιοτικά όπως σε ένα γυμναστήριο που μπορεί ο εξοπλισμός να μην είναι τέλειος, αλλά το κλίμα να σε κάνει να είσαι άνετος, για παράδειγμα. Έτσι ακριβώς όπως νιώθουμε εμείς πλέον στο 100% που νιώθεις ότι είσαι μέσα στο σπίτι σου. Αυτό το πράγμα εγώ δεν το είχα βιώσει ποτέ σε κανένα γυμναστήριο στην Αθήνα. Προφανώς τώρα υπάρχει το Ultraflex. Αλλά το vibe hardcore γυμναστηρίου που να κάνει set και να είναι όλοι φίλοι σου, ξέρω εγώ, γύρω και να γουστάρετε όλοι μαζί, να σου λένε πάμε να σε ακούσουν ή οτιδήποτε, να νιώθεις άνετα ρε παιδί μου μες στο χώρο σου. Οι προπονήσεις, ακόμα και με μέτριο εξοπλισμό, να μην τα έχεις όλα και να κάνεις πιο πολύ free weights κτλ., μπορείς να βγάλεις το 1000% σου σε σχέση με το να είσαι σε ένα optimal περιβάλλον που δεν μπορείς να κάνεις προπόνηση. Δεν μπορείς να νιώθεις ότι σε κοιτάνε, νιώθεις ότι είσαι περίεργος, νιώθεις ότι σε σχολιάζουν, νιώθεις το οτιδήποτε μπορεί Να μην μπορείς να νιώθεις. φωνάξεις, να μην μπορείς να κάνεις... Οτιδήποτε, να σου κάνουν παρατήρηση για τον παραμικρό ας πούμε. Εγώ Ή να είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν, να είναι, συγγνώμη, να είναι και το γενικότερη gen pop, να είσαι εσύ έτοιμος, να έχεις κάνει mindset, ότι μπαίνω στο set ας πούμε, να έχεις κλείσει μάτια, να έχεις συγκεντρωθεί full και να έρχεται εκεί και να σου κάνει έτσι. Εμένα με πάει στο set μου, ερχόταν, ήμουν εγώ έτσι, έκανα pull down και ήρθε η άλλη και με χτύπησε στην πλάτη. Μάτι Παναγία μου και σε prep, ήταν η μόνη φορά που εκτροχιάστηκα. Δεν ξέρω, τρελάθηκα εκείνη τη στιγμή, δεν υπήρχε αυτό το πράγμα πραγματικά. Όταν ήμουν τότε. Εδώ κάνεις. Άνθρωπε μου, με βλέπεις, κάνω σετ. Το χειρότερο είναι να έρθουν να σε βοηθήσουν την ώρα που κάνεις σετ χωρίς να θέλεις. Χωρίς να θέλεις. Εμένα αυτό είναι το χειρότερο μου. Και άντε να είναι κάποιος που θα σε βοηθήσει ποιοτικά. Ο άλλος θα σου σπρώξει την μπάρα μόνος του. Την άλλη φορά έκανα πέντουλο. Εγώ να νιώθω ότι βγαίνει η επανάληψη. Θα πεθάνω, αλλά θα βγει. Και να νιώθω ότι μου δίνει. Και να το νιώθω. Να κλείνω το σετ, να γυρίζω να το βλέπω με ένα βλέμμα, λες και θα τον σκοτώσω και να μου κάνει γιατί, εντάξει, ότι έπρεπε να του πω και ευχαριστώ. Εγώ με το που βλέπω να πλησιάζει κάποιος. Αγχώνεσαι αρχικά. Γιατί αγχώνεσαι. Όχι, λίγο έδωσα. Του λέω, δεν ήθελα να μου δώσεις, θα έκανα άλλη μία. Μου λέει, γιατί, πολύ λίγο, γιατί δεν πήγες για άλλη μία. Επειδή μου έδωσες, του λέω. Και δεν τους λέω καν ευχαριστώ, απλά γυρίζω την άλλη. Δεν τους αφήνω καν δηλαδή με το που βλέπω ότι πλησιάζει κάποιος που δεν ξέρω, δεν τον ξέρω και δεν ξέρω ότι θα με βοηθήσει, λέω όχι, ευχαριστώ. Εκείνη την ώρα, πριν καν βοηθήσει. Στο σετ, μπορεί να μην σου μάτια, μπορεί να είναι πίσω σου άλλος, μπορεί να μην τον δεις. Κοίταξε, απλά δεν υπάρχει παιδεία και επίσης ακόμα και να θέλω να φεϊλάρω. Μπορεί να μην θέλω καν να μου τη δώσει την τελευταία επανάληψη. Αυτός μπορεί να το κάνει όμως από... Καλοσύνη. Καλοσύνη, ναι. Ναι, αλλά δεν είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί, να μείνω κάτω, σιγά. Ρε εσύ, απλά ξέρεις, ας πούμε, δεν το καταλαβαίνουνε. Shoulder press, να μην θέλω να γκραϊντάρεις επανάληψη. Δεν χρειάζεται την γκραϊντάρ. Οπότε, άμα δεν βγει, δεν βγήκε. Δεν θέλω ούτε assisted. Οπότε, μπορεί να μην θέλω να μου τη δώσεις καν, να θέλω να το αφήσω κάτω. Δηλαδή, δεν υπάρχει παιδεία πίσω από αυτό το πράγμα. Εγώ πιστεύω ότι μας βλέπουν και γυναίκες πολλές φορές και έρχονται. Δεν ξέρω αν θα πάνε αντίστοιχα σε άντρα. Δεν μου είχε τύχει. Εννοώ ότι επειδή είμαστε γυναίκες έρχονται για να το κάνουν. Ναι. Θα μας βοηθήσει η γυναίκα. Μου είχε τύχει, όχι εδώ, στη Θεσσαλονίκη. Μου πήρε την επανάληψη και μετά άρχισε να με ρωτάει
Το τηλέφωνό σου, παρακαλώ. Έχει βγει blacklist από χθες. Εγώ ήμουν αγενής και δεν μου αρέσει να είμαι αγενή. Του είπα, δηλαδή, του λέω, σου ζήτησα βοήθεια. Ακριβώς έτσι του είπα. Ξέρεις, με ύφος πολύ σοβαρό. Συγγνώμη, του λέω, ζήτησα βοήθεια. Όχι, αλλά δεν σου ζήτησα βοήθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά δεν χρειάζεται να με ξαναβοηθήσεις. Γεια! Εγώ γίνομαι αγενής και δεν το κάνω επίτηδες, αλλά απλά μου βγαίνει. Μα δεν μπορείς να το ελέγξεις. Γίνεσαι αγενής γιατί δεν σέβεται τον προσωπικό χώρο. Έτσι. Πού είναι τα όρια? Μπράβο. Άμα εγώ στο Ultraflex τώρα ζητάω spot στο shoulder press και θέλω μόνο το lift off. Αυτό την πρώτη, τίποτα άλλο. Άμα δεν τους πω κάτσε και βοήθησέ με, φεύγουν. Ή και ξέρεις ποιο θα ζητήσεις, γιατί ξέρεις πώς θα σε βοηθήσει. Εγώ ζητάω βοήθεια για την πρώτη επανάληψη και κάθεται χωρίς να τους το πω. Όχι, εγώ του λέω, δώσε μου την πρώτη και μετά μου καίει. Και φεύγει. Δηλαδή, μου δίνει την πρώτη και φεύγει. Το σέβομαι πάρα πολύ αυτό. Δεν θέλω να μείνεις. Μπορεί να με αποσυντονίσεις. 1002. Ακόμα και ο Βαγγέλης, ο αδερφός μου, δεν ξέρει να με σποτάρει. Δεν μπορεί. Δηλαδή, εγώ δεν του ζητάω σποτ του Βαγγέλη, γιατί με εκνευρίζει. Αρχικά, κάθεται από πίσω μου και νιώθω. Είναι έτσι. Και είναι ρε παιδί μου, δεν είναι άνθρωπος που θα έρθει και θα σε πάει πάρει στο γυμναστήριο. Ο Βαγγέλης είναι πολύ ποιοτών, δεν το έχει καθόλου αυτό το πράγμα. Είναι τελείως διαφορετικός. Οπότε, άμα μπορώ να αποφύγω το Βαγγέλη για σποτ, δεν τον ζητάω σποτ. Εκτός άμα δεν βρω κάποιον που θα με εμπνεύσει εκείνη την ημέρα σε γυμναστήριο. Ναι, άμα δω κάποιον που ξέρω ότι προπονείται σκληρά και μπορεί όντως να με σποτάρει. Π.χ. είναι ένα παιδί στο γυμναστήριο, αυτός είναι enhanced. Άμα με δει ούτως να τον γκραϊντάρω και να κάνει, θα είναι μακριά, θα το νιώθω ότι με παρακολουθεί, ότι ξέρεις, είναι εκεί κοντά και άμα νιώσει ότι όντως θέλω, τότε θα μπει και θα με βοηθήσει, όντως θα μου δώσει καλό σποτ. Αλλά δεν θα, πώς θα το πω, δεν θα μπει στο eyesight μου σε βαθμό που θα με αποσυντονίσει. Θα κάθεται από μακριά. Θυμήθηκα το χειρότερο σποτ που πήγε να μου κάνει κάποιος και λέω, παίζει λέω αυτό. Ήμουνα στο LVK, όπως το γνωρίζεις, στο παλιό κάποια στιγμή στην παρελθόν και έκανα bicep curls. Και ήρθε ο τύπος, με έβλεπε και biceps και πήγε να μου δώσει τα bicep curls. Λέω, δεν παίζει λέω αυτό. Ο τύπος, δηλαδή αυτό πρέπει να έχεις κάποιο θέμα, δηλαδή δεν έχεις κάποια η αντίληψη. Απλά θέλω να σου πιάσω κουβέντα. Ναι, αυτό. Θέλω να σου πιάσει κουβέντα ο άλλος, δεν γίνεται. Μα ήμουν με τον Παναγιώτη, δεν έβλεπε. Πού πάει. Δεν της μοιάζει. Πού πας ρε, Εγώ δεν θέλω να προπονούμε με κανέναν, παιδιά. Θέλω να προπονούμε μόνοι μου. Δεν μ' αρέσει να προπονούμε με άλλους. Γιατί βέβαια πιστεύω δεν έχω βρει κάποιον που να προπονείται όπως θέλω να προπονείται. Δηλαδή, οπότε έχω ένα φιλαράκι που εντάξει, καλή προπόνηση κάνουμε, αλλά και πάλι επειδή είναι εκεί την ώρα που κάνω το σετ, έχω στο νου μου ότι περιμένει και αγχώνομαι. Που είναι πολύ τέτοιο. Δηλαδή, εντάξει, προφανώς για προπόνηση πήγαμε, αλλά θέλω μόνη μου. Δεν ξέρω. Εν τω μεταξύ βλέπω γνωστούς στο γυμναστήριο και δεν θέλω να τους χαιρετάω την ώρα που κάνω προπόνηση. Αλλά γιατί τι κάνεις καλά και μετά λίγο παραπάνω να μιλήσουν. Είναι ο χάρος μου, παιδιά. Προσπαθώ να μην τους κοιτάω. Να τους χαιρετήσω, ξέρετε, στο τέλος έστω. Αυτό το παθαίνω στο prep. Στον όγκο δεν με νοιάζει, είμαι πιο κοινωνική. Στο prep. Η Ειρήνη, απορώ πως πας τόσο πρωί για προπόνηση. Δεν μπορώ. Πας πάρα πολύ πρωί. Εντάξει, άμα πρέπει, όλα τα κάνεις. Εγώ είναι πιο πολύ θέμα αρεσκίας περισσότερο. Θα μπορούσα να πάω και 11 η ώρα, ξέρω εγώ. Όταν έχω πόδια, ας πούμε, θα φάω 6, 5,5 για να πάω 8 παρά 20. Γιατί αν το έχω μετά μες τη μέρα, θέλω να πάω να το κάνω, γιατί με τρώει όλη μέρα, ότι πρέπει να πάω να το κάνω, και έτσι δεν μπορώ να ησυχάσω όλη μέρα άμα δεν πάω. Οπότε, και εγώ έτσι πρωί. Και εγώ μετά από Μιλένα πάω συνήθως, αλλά το κάνω λίγο πιο αργά. Δηλαδή, αν είμαι σπίτι, εντάξει, θα σηκωθώ σχετικά νωρίς,
Αλλά δεν θέλω να φύγω από το σπίτι τόσο νωρίς. Μπορεί να κάνω λίγα βήματα, ξέρεις, να το κάνω λίγο πιο τέτοιο. Αλλά είναι στον άνθρωπο, τι σ' αρέσει. Αλλά αυτό που λες και εγώ το έχω, ότι το έχω στο μυαλό μου. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου, π.χ. σουκού, να πάω προπόνηση 1 η ώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι θα κάνω μέχρι στιγμή. Δεν μπορώ. Έτσι είμαι, σαν τη σβούρω μέσα στο σπίτι. Θέλω να τελειώσω. Εξαρτάται τι ώρα θα φας το meal. Εγώ που κάνω, εμένα μου αρέσει μετά από 2 meals να πηγαίνω, το ιδανικό μου. Οπότε αν κάνεις το πρώτο σου meal, για παράδειγμα, πες 6, 7, 8, ανάλογα τι ώρα ξυπνάς. Και μετά ένα τριωράκι μετά, δηλαδή 9, 10 ή 11, τραβάει προς το μεσημέρι, δηλαδή στο πλαίσιο των 12-1. Γιατί δεν έχεις και πράγματα να κάνεις το πρωί, να κάνεις το meal prep σου, ίσως να κάνεις κάποιες άλλες δουλειές, οτιδήποτε. Πάει μέχρι το meal 2 και μπορείς να πας μετά πολύ... Αν έχω ραντεβού με κάποιον, να πάμε παρέα, θα το κάνω. Αν είμαι μόνη μου, δεν μπορώ. Θες να το κάνεις box off. Και εγώ το ίδιο να σου πω. Είναι γιατί έχουμε πρόγραμμα. Εγώ τώρα Και δύσκολα βγαίνεις. ειδικά στη δίαιτα, κάπως σπρώχνω το πρώτο γεύμα, πάω μόνο με ένα γεύμα, θα το σπρώξω. Θα φάω 11:30-12 το πρώτο. Καλά, δεν ξυπνάω πολύ νωρίς, ξυπνάω 8:30. 8-8:30. Και θα σπρώξω το πρώτο γεύμα 11:30-12. Θα πάω γυμναστήριο γύρω στις 2:30. Και απλά μετά κάνω 4 γεύματα. Τρώω μόλις τελειώσει η προπόνηση και μετά περίπου ένα 2ωρο. Κάπως, ναι, το βρίσκω πιο βολικό, ναι. Όλη στη δίαιτα, νομίζω ότι... Συνήθως και εγώ με ένα γεύμα πάω. Πάντα όμως πήγαινα σχεδόν με ένα. Εγώ με ένα πάω, αλλά δεν μπορώ να το σμπρώξω μέχρι τις 11. Όχι, ούτε εγώ. 11 η ώρα έχω πάει. Αυτό το κάνω όταν είμαι σπίτι. Όταν πάω δουλειά, θα φάω πριν πάω δουλειά, θα φάω ένα γεύμα στη δουλειά και θα πάω με 2. Ναι. Κοίτα, εγώ ας πούμε, άμα φάω ένα γεύμα το πρωί και θα πάω, θα είναι εκεί κατά τις 9:30-10. 9:30-10, να πάω προπόνηση 11 και κάτι, να τελειώσω κατά τη 1:30. Να γυρίσω σπίτι. Πόση ώρα κάνετε προπόνηση? 1-2. Πόσο? Περίπου 1,5 ώρα κάνω εγώ και μετά άμα κάνω και λίγο ποζάρισμα. Δηλαδή βάζω ένα 2ωρο. Εγώ ένα 2ωρο χαλαρά και 3ωρα άμα είναι legs. Χαλαρά. 2,5 ώρες στο νερό, ό,τι και να έχει. Κοίτα, από την ώρα που θα μπω το πρώτο σετ, δηλαδή μέχρι να μπω το πρώτο σετ θα περάσει 1,5 ωρο, την ώρα που είμαι γυμναστήριο. Από την ώρα που θα μπω το πρώτο σετ θέλω 2,5 ώρες σίγουρα και όταν είναι πόδια περισσότερο. Σωστό. Ξέρεις τι, εγώ έχω καταλάβει πάρα πολύ τη διαφορά, ειδικά τώρα που είμαι σε δίαιτα και πάντα στη δίαιτα προσεγγίζω την προπόνηση λίγο πιο συντηρητικά από την άποψη του body language, του momentum κτλ. Όταν είμαι σε gaining και θέλω να σπρώξω και πρέπει να μπει σε αυτό το κατάλληλο headspace για να μπορέσεις να δώσεις όλη τη δύναμη σε ένα set, εκεί μπορεί να θέλεις πολύ μεγάλο break, πολύ μεγάλη προετοιμασία ψυχολογική κτλ. Για να μπει. Ενώ τώρα που πάω πιο αυστηρά στα set μου και είμαι πάρα πολύ με τα contractions μου, με τον έλεγχο, δεν δίνω όθηση τόσο πολύ, παρατηρώ ότι η προπόνηση μπορεί να βγει πολύ πιο σύντομα. Έχει μεγάλη σημασία δηλαδή το τι απαιτήσει έχεις από τον εαυτό σου σε κάθε σετ, στο κομμάτι του πώς θα εκτελέσεις το σετ. Στην αρχή της δίαιτας πιστεύω είναι πιο εύκολο αυτό, αλλά όταν μπεις πιο βαθιά, πας ακόμη πιο αργά, το ξέρω. Ναι, πας πιο αργά. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί είσαι κουρασμένη, είσαι drained και δεν στο προχωρετό session θες περισσότερη ώρα να συνεχίσεις. Ανάλογα, αν έχει κόσμο το γυμναστήριο. Να ρωτήσω κάτι. Καλά και αυτό, ναι. Είχα τη volume αυτή τη βδομάδα και ήταν να πάω βασικά Παρασκευή pool τη volume, Σάββατο rest και να πάω σήμερα για legs. Κανονικό, έτσι το έχω στο κεφάλι μου. Αλλά Παρασκευή δούλευα, έκανα, λέω δεν έχω όρεξη να πάω να κάνω τη volume, πήρα rest day και λέω ωραία, θα μπω κανονικά Σάββατο και θα πάρω extra rest day. Και πήγα χθες ας πούμε και ήμουν μια χαρά. Αλλά ακούει και η coach εδώ. Ναι. Δεν το έκανα έτσι. Λέω το να κάνω τη voice είναι πιο taxing από το να καθίσω να ερεμήσω και να ξεκουραστώ και να μπω κανονική προπόνηση μετά Σάββατο. Ένα extra rest day πιο πολύ μου φάνηκε καλό. Τέλος πάντων, και πήγα στην pool και κάνω την πρώτη άσκηση, κάνω ένα pull down, κάνω το RDL.
μετά το RDL ένιωθα τόσο drained. Και Τελικά τον διβόλιο ήμουν ok να ήταν συνεχίσω την απαραίτητο. προπόνηση, αλλά μετά τις επόμενες δύο ασκήσεις που είχα ένα upper back pull down, ένα upper back row και ένα horizontal lat, είχα μετά τα χαζοχαμένα που κάνουμε, τα pullovers, τα χέρια, τα rear delts, αυτά. Εκεί νιώθω ότι δεν έχω το 100% μου. Π.χ. στα biceps, ενώ ξέρω ότι θέλω να τα σμπρώξω τα χέρια μου και να τα... Είναι άσκηση και αυτό, είναι 3 σετ να γίνουν. Πάντα νιώθω ότι τα σλακάρω πάρα πολύ, γιατί βγαίνει Αυτό drain. θα σου πω, αυτό είναι συζήτηση για το check-in μας κανονικά, αλλά θα το κάνουμε Ισχύει. live να δώσουμε λίγο έτσι insights. Κοίταξε, τώρα που είσαι σε δίαιτα, όπως νομίζω είμαστε όλοι σε δίαιτα, ειδικά οι μακριές προπονήσεις, αυτό που θέλουν είναι το εξής. Να μην διαλύεσαι τόσο πολύ στα compound σου, δηλαδή να πας όντως πιο αυστηρά, να μην κάνεις ένα set στο RDL το οποίο θα σου φάει όλη την προπόνηση, γιατί αν στη δεύτερη άσκηση έχεις λήξει, η υπόλοιπη προπόνηση δεν θα βγει. Οπότε θα πας με την λογική ότι θα κρατήσω ενεργειακό απόθεμα και για την υπόλοιπη προπόνηση και θα το προσεγγίσω λίγο πιο αυστηρά. Για μένα έτσι θα βγει καλύτερα. Και το δεύτερο που μπαίνει εδώ μέσα στη δίαιτα είναι το ίντρα. Αυτό σκεφτόμουν κι εγώ. Ίντρα, χθες. Ναι. Οπωσδήποτε. Και να το πιείς εκεί στα μισά, να σου δώσει αυτό το extra kick που χρειάζεσαι για να βγει το υπόλοιπο session. Και μετά, αν δεν βγαίνει με κανένα τρόπο, εκεί είναι που κάποια στιγμή Νομίζω κατεβάζεις πρέπει να το volume, αλλά εντάξει. αχρίαστο. Είναι λογικό όποια άσκηση βάλεις στο τέλος αυτή να Σίγουρα. δίνεις λιγότερη σημασία κατά κάποιον τρόπο. Γι' αυτό υπάρχει και η σειρά των ασκήσεων. Έτσι, ακριβώς. Awkward Αλλά με αυτόν τον τρόπο το να το φέρνεις κάπως σε δεις. ισορροπία. Απλά νιώθω ότι ξέρεις, οι pull μέρες πλέον έχουν γίνει πιο δύσκολες από τις μέρες ποδιών. Λόγω του compound. Εγώ το έχω παρατηρήσει αυτό. Ναι, γιατί σου Συμφωνώ. παίρνει τόσο πολύ το compound που λες μετά ξέρεις θες να πας αυστηρά, θες να σμπρώξεις και όλα αυτά. Και δεν λέω για το κομμάτι της πλάτης, πάντα είναι... Πάω, και να είμαι κουρασμένη θα πω λοκάρεις και μπαίνεις. Πρέπει να γίνει σωστά το set. Αλλά τα χέρια είναι κάτι το οποίο ζορίζομαι, ειδικά με τα biceps. Με τα triceps δεν έχω θέμα. Αλλά με τα biceps, επειδή δεν μ' αρέσει κιόλας, Ούτε εμένα μου αρέσουν να μισώ. είναι πάρα πολύ δύσκολο να... Θα σου πω, σε αυτό υπάρχουν οι εξής λύσεις γενικά. Για έναν άνθρωπο που θέλει να δώσει όντως έμφαση στα χέρια του, ίσως εκεί να βγάζει και νόημα το βασικό στα χέρια του, όχι μόνο τα χέρια του, γενικά στο pull του. Θες να δώσεις έμφαση στα pull movements, όχι όμως στο main lift σου, στο RDL σου π.χ. Αυτό μπορεί να πάει κάλλιστα στα legs, αν είσαι δυνατός εκεί και θες να δώσεις πιο πολύ έμφαση στην πλάτη σου, για να έχεις πιο πολύ ενεργειακό capacity για να κάνεις την προπόνηση της πλάτης κανονικά. Ναι. Και εναλλακτικά, αν τα χέρια σου είναι πολύ lagging, να υπάρχει μια μέρα η οποία αφιερώνεται στα χέρια ή να ξεκινάς κάποιο leg day με χέρια, κάπως έτσι. Αλλά προσωπικά, επειδή τώρα το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες μεταφέραμε πάλι το RDL στα legs για να έχω μόνο εκεί lower back loading και να μην κάνει cross transfer από τη μία στην άλλη και να έχω δύο πιο upper body focus days, push και pull αντίστοιχα, το pull βγαίνει πολύ πιο άνετα, πολύ πιο άνετα, ενώ αλλιώς προσωπικά το ένιωθα και εγώ σαν σιδηρόδρομο και μου ήταν πολύ πιο απαιτητικό και από τα legs. Είχε καταλήξει να γίνεται πιο απαιτητικό από τα legs, γιατί γενικά τα deadlift θεωρώ ότι είναι μια άσκηση, όποιο deadlift variation και να κάνεις, το οποίο σου τρώει πάρα πολύ ενέργεια. Και προσωπικά, επειδή εκτελώ πάρα πολύ τα pull movements μου με όθηση, γιατί θεωρώ ότι η πλάτη θέλει και λίγο body language, δεν μπορεί να πας. Ναι, Να ναι. πω αυτό για το chest μαζί σας. Δηλαδή αυστηρά, καλά contractions, έλεγχο στο bottom, αλλά στην πλάτη δεν μπορείς να κάνεις έτσι. Πρέπει να τραβήξεις, πρέπει να δώσεις λίγο. Οπότε αυτό είναι πολύ πιο απαιτητικό για το σώμα, για το κεντρικό νευρικό σύστημα κτλ. Οπότε να έχεις και ένα βαρύ deadlift, δεν είναι το ίδιο με το να κάνεις ένα hack
ή ένα leg press ή οτιδήποτε για μένα. Και δεν είμαι άνθρωπος που δεν σπρώχνω το hack και το leg press, το λέω με μεγάλη βεβαιότητα. Βάλω τους αλλάζω τα φώτα. Αλλά το ένιωθα έτσι, ότι το pull είχε γίνει πολύ πιο απαιτητικό και μάλιστα έκανα το split μου τότε push legs off, pull off, repeat. Άρα είχες rest days μεταξύ και των pull. Ναι. Και αυτά όλα τα είχα παρατηρήσει εγώ στο σώμα μου και τα είχα επικοινωνήσει στον AJ και τα είχαμε προσαρμόσει έτσι ανάλογα. Γιατί πρέπει να αντιλαμβάνεσαι και το σώμα σου, γιατί όλα αυτά είναι πολύ individualized πολλές φορές, οπότε αυτή είναι η δική μου ξεκάθαρα έτσι εμπειρία σε αυτό. Γιατί έχει να κάνει με πώς εκτελείς τα πάντα. Στη δικιά μου περίπτωση πιστεύω ότι είμαι drained και νευρολογικά και λόγω ίντρα. Σίγουρα, γιατί εσύ του αλλάζεις τα φώτα του RDL, δεν το πας αυστηρά. Εσύ του αλλάζεις τα φώτα και είναι και ένα lift το οποίο το βάλαμε λίγο πριν ξεκινήσει τη δίαιτα, το maxers κατευθείαν. Δεν έχεις προλάβει να κλειδώσεις αυτά τα κιλά σε πάρα πολύ μεγάλο χρόνο σε φαγητό. Οπότε τώρα ακόμα το ψιλοπαλεύεις να το κρατήσεις, κάτι το οποίο δεν ήταν χτισμένο από πριν. Και έχω και ego, πολύ. Και έχεις και ego, όπως όλες μας. Δεν υπάρχει καμία εδώ μέσα που να μην έχει ego. Ναι, ναι. Εγώ προσπαθώ να το διώξω πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Πάρα πολύ. Πολύ δύσκολο γενικά. Πιστεύω ότι μετά από, θα σας πω, προσωπικά έχω φτάσει σε ένα σημείο που επειδή έχω συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα στο κομμάτι και των ενοχλήσεων και τα λοιπά και τι κάνει το tolerate το σώμα μου, εγώ είμαι διατεθειμένη για το επόμενο διάστημα, ειδικά πάντα όταν είμαι σε δίαιτα, να το βάλω πολύ πίσω το ego, να κάνω πολύ καλό καθάρισμα, ακραίο καθάρισμα σε εκτελέσεις, εκεί που πρέπει, να είναι πάρα πολύ καλό το ερέθισμα και από εκεί πέρα ένα micro-loading με προφανώς το intensity εκεί που πρέπει, γιατί θέλω να δω και είμαι περίεργη να δω πώς αυτό το πράγμα θα μεταφραστεί σε recovery πάνω μου και στο τι θα μπορώ να διαχειριστώ και από volume και να δω και πώς θα πάει το ερέθισμα εκεί που πρέπει. Είναι πολύ διαφορετικό να κάνεις ένα RDL, το λέω μεγάλη βεβαιότητα αυτό γιατί το έχω ζήσει πάρα πολύ, from A to B και να φαίνεται τέλειο. Να φαίνεται, εγώ πραγματικά βλέπω τον εαυτό μου στο βίντεο, είμαι ίσια πλάτη. Το τι νιώθω εγώ όμως όταν κάνω το RDL δεν είναι το ίδιο όπως το να κάνω ένα pose στο bottom και να κάνω ισομετρική πίεση με τις πατούσες μου και να σηκώσω το βάρος με τα glutes. Δεν είναι το ίδιο. Το παίρνουν όλα τα EQLs, αυτό εβδομάδα 1, 2, 3, 4, 5, πάρτε τα trigger points, εκτός μια εβδομάδα. Είναι ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο. Οπότε από τη στιγμή που αυτό το πράγμα συμβαίνει συνέχεια, λες κάτι πρέπει να γίνει. Κάτι πρέπει να αλλάξεις. Κάτι σου λέει το σώμα σου. Συγκεκριμένα για το RTL, έβλεπα ανέβασε ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο, Τζουέτ. Το εξηγεί απίστευτα το RTL και αυτό που έλεγε είναι ότι και δεν μπορούσα να το καταλάβω, αλλά έχει δίκιο. Γιατί σε μερικούς ανθρώπους, σε περισσότερους ανθρώπους, όταν έχεις τα dumbbells, είναι πολύ καλύτερο το connection που έχεις με τα hamstrings και τα glutes από ότι όταν βάζεις μπάρα. Αυτό που έλεγε είναι ότι η μπάρα έχει την τάση να σμπρώχνει το βάρος μπροστά σου. Οπότε ουσιαστικά όταν σμπρώχνεις το βάρος μπροστά, αν εσύ λίγο χάσεις από τα λάθη σου, λίγο σου φύγει, θα μπει αμέσως η μέση σου. Όταν όμως τα dumbbells είναι στο πλάι, έχεις αυτόματο cueing ότι κρατάω το βάρος στο πλάι μου. Οπότε κλειδώνω με τα λάτς και αυτόματα όταν είσαι κλειδωμένος με τα λάτς σου, μπορείς να διαχειριστείς καλύτερα το φορτίο και να κάνεις focus πραγματικά glutes hamstrings. Και ξέρεις, εγώ ας πούμε η σύνδεση που έχω με το dumbbell RDL πίσω glutes hamstrings δεν συγκρίνεται με τη σύνδεση που έχω με το barbell. Και πιστεύω ότι μας. Πιστεύω ότι χτίζεται, απλά πρέπει να ρίξεις το ego σου στα κιλά πάρα πολύ. Εγώ χθες έκανα 70 κιλά RDL και βγήκα σε failure στα 13 reps από τα glutes μου. 70 κιλά είναι απαράδεκτα μικρό βάρος για μένα. Είναι. Πίστεψέ με, εντάξει, χθες ήμουνα και σε φάση επειδή είχα τη μέση μου περασμένη εβδομάδα λουμπάκου κανονικό, δεν θα έβαζα παραπάνω, δηλαδή το ένιωσα ότι εκεί μέχρι εδώ είμαστε, μην το αυτόσεις. Αλλά μπορείς πραγματικά να βγάλεις τους μη σε failure άμα έχεις το skill και άμα το χτίσεις και με πολύ μικρότερο βάρος. Τώρα αυτό τι θα μου δώσει μακροπρόθεσμα αν το κάνω σε ένα gaining phase και το χτίσω με σωστό intensity και κάνω micro load αλλά να πέφτει το βάρος σωστά, δεν το γνωρίζω. Πρέπει να το κάνω για να βγάλω συμπέρασμα. Αλλά ξέρω ότι με τα
κιλά τα λιγότερα, αν μπορώ να πάρω την μπάρα, να την φτάσω μέχρι κάτω, να αφήσω το βάρος και στα δύο hips με τον ίδιο τρόπο, γιατί προσωπικά έχω πάντα από την δεξιά πλευρά πρόβλημα, άρα κάτι συμβαίνει όταν βάζω παραπάνω κιλά. Οπότε ένα βάρος το οποίο αυτό ισχύει για όλες τις ισχύσεις, που μπορείς να το νιώσεις ίσα και από τις δύο, να το ελέγξεις και με τις δύο πλευρές. Άφησα το βάρος σωστά να πέσει και στα δύο ισχύα, πίεσα ακριβώς αυτό που είπα πριν, σαν να κάνεις ένα glute hyperextension. Πώς είναι το glute hyperextension στο πάγκο, ισομετρικά με τις πατούσες, και ανέβασα όλο το βάρος με τα glutes. Όλο. Εκεί που τα glutes ένιωσα ότι εδώ είμαστε και αρχίζει ο QL και μου σφυράει, εκεί σταμάτησα. Και το pump που είχα δεν υπήρχε. Προφανώς το pump, εντάξει, είναι ένας δείκτης ότι δούλεψε κτλ. Pump μπορώ να έχω και με ένα μολύβι, άμα κάνω έτσι. Χαίρομαι πολύ. Ενώ ότι θα πρέπει να βάλεις και βάρος. Αλλά εγώ πραγματικά για τον εαυτό μου, με βάση όλα αυτά τα πράγματα που έχω δει το περασμένο διάστημα και το τι νίγκλεις έχω συνέχεια από τα deadlift patterns, συνέχεια όμως, όλα τα προηγούμενα χρόνια, θα το δοκιμάσω αυτό στο gaming, με πολύ λιγότερα κιλά, με τρομερό mind-muscle connection, να προοδεύσω με σωστό intensity και θα βγάλω τα συμπεράσματά μου και δεν με ενδιαφέρει, γιατί εκεί είναι ο φόβος όλων, πιστεύω, το ότι θα μείνω πίσω. Από τι? Υπάρχει κάποιος αγώνας, αυτή τη στιγμή κάποιο sprint που πρέπει να κερδίσει, θα μείνω πίσω σε τι? Όλοι σε αυτό αγχωνόμαστε και δεν σκεφτόμαστε πραγματικά αν κάτσεις και σκεφτείς με τον εαυτό σου, με λογική, τι έχω περισσότερο ανάγκη, πώς πρέπει εγώ να το διαχειριστώ για το σώμα μου, τι σινιάλα μου δίνει το σώμα μου για να έχω διάρκεια στο άθλημα και να μπορώ να κάνω προπόνηση, που είναι αυτό που με ενδιαφέρει πραγματικά, από το κάθε 4-5 εβδομάδες να είμαι με λουμπάγκο, για παράδειγμα, ή να φλερτάρω με ενοχλήσει στον οπιοειδή ή οτιδήποτε. Γιατί αυτά που δεν γνωρίζει ο κόσμος που τα βλέπει απ' έξω είναι το ότι πώς πολλές φορές, δεν λέω ότι ισχύει για όλους, στο παρασκήνιο πόσες ενοχλήσεις υπάρχουν, πώς εσύ θυσιάζεις από την καθημερινότητά σου γιατί είσαι μόνιμα με ενοχλήσεις, δεν κάθεσαι σε μια καρέκλα νορμάλ, ας πούμε, τι διαχειρίζεσαι εσύ στο παρασκήνιο και τι κόστος αυτό μετά σε βάθος χρόνου μπορεί να έχει στα πάντα, στην ψυχολογία σου, στην καθημερινότητά σου, σε όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί να το κάνεις αυτό από ένα σημείο και έπειτα? Εγώ θέλω να κάνω προπόνηση, θέλω να είμαι χαρούμενη. Οπότε το βλέπεις και ζυγίζεις και κάνεις τις επιλογές σου. Επειδή είπατε για τα RDL, το θεωρείς λάθος, δηλαδή, ας πούμε, το να μην αισθάνεσαι 100%. Όχι, δεν το θεωρώ καθόλου λάθος. Θεωρώ ότι για μένα προσωπικά, που έχω όλες αυτές όλα αυτά τα goes, backs and forths, αυτό το πράγμα και ενοχλήσεις, θεωρώ ότι εμένα δεν είναι η σωστή στρατηγική. Για έναν άλλον άνθρωπο ο οποίος έχει πιο ανθεκτικούς ραχιαίους, QLs, μεταγεννεί το βάρος μια χαρά και μπορεί να πάρει με μεγαλύτερα φορτία, καλό ερέθισμα, χωρίς να χτυπάει, να κάνει αυτό. Γιατί το μεγαλύτερο φορτίο κάθε φορά θα μπορέσει να του δώσει και παραπάνω ανάπτυξη. Αρκεί να μην χτυπάει. Αν δεν χτυπάει, όλα καλά. Και αν μεταφράζεται και σε ανάπτυξη πάνω του, γιατί μπορεί να παρατηρήσουμε. Ναι. Και εννοείται να έχεις την κίνηση, να την έχεις χτίσει, να μπορείς να κάνεις connect. Να μην είναι μια κίνηση την οποία την έχεις κάνει το τελευταίο τρίμηνο και απλά φορτώνεις. Από ένα σημείο και έπειτα επιτρέπεις σε αυτούς να μην νιώθει απόλυτα μη που δουλεύει. Γιατί σε όλες τις ασκήσεις, αν χαμηλώσουμε κιλά, όπως χύψερα, θα πούμε, αν χαμηλώσω κιλά, εγώ αισθάνομαι πολύ πολύ καλύτερα από ότι αν φορτώζω. Όχι ότι αν φορτώζω θα είναι λάθος, αλλά δεν το αισθάνομαι τόσο. Οπότε σε όλες τις ασκήσεις θεωρώ. Απλά για να σπάσεις πλατός. Και πρέπει να καταλάβεις και ποιος μυς στο τέλος του σετ είναι αυτός ο οποίος σου αποτρέπει από το να κάνεις άλλη μία επανάληψη. Δηλαδή, αν σου τα αποτρέπει η μέση σου, αν σου τα αποτρέπουν τα quad σου, ας πούμε, στο hip thrust, τότε εκεί πρέπει να δεις την εκτέλεση, να μειώσω λίγο βάρος. Ακριβώς. Απλά δημιουργεί συνθήκες ώστε ο target miss, ο miss που θες να χτυπήσεις, να μπει όσο περισσότερο γίνεται. Αυτό. Γιατί άρα το κάνεις με τα glutes πίσω, π.χ. Δεν το κάνεις έτσι. Μπράβο. Δεν χρειάζεται να έχεις το υπέρτατο feeling και μάλιστα για να μπορέσεις να
πώς το λένε, να σπάσεις πλατός, θα υπάρξει και η φάση στην οποία δεν θα το νιώθεις πολύ καλά. Απλά το θέμα όλο είναι πότε και γιατί. Πρέπει να βγάζει λογική. Σε μία δίαιτα, όταν προχωράει η δίαιτα και είσαι πιο intermediate advanced lifter, δεν θα πας να κάνεις αυτά τα lifts, να ανεβάζεις τα κιλά μέσα στο deficit και να κάνεις ό,τι να είναι. Είσαι πλάκα, συγγνώμη. Θα χτυπήσεις. Δεν έχεις τα resources. Αυτό θα το κάνεις όταν είσαι σε πλεόνασμα, μπορείς να σπρώξεις, είσαι σε μια καλή φάση με την ανάρρωσή σου και σε παίρνει να σπάσεις αυτά τα πλατός για να γίνεις δυνατότερος. Οπότε όλα αυτά εξαρτώνται. Εξαρτώνται από το ποιος είσαι, τις ευαισθησίες σου, τις ενοχλήσεις σου. Άλλος μπορεί σε μία άσκηση πραγματικά να μην έχει κανένα πρόβλημα με έναν τρόπο εκτέλεσης, να πηγαίνουν όλα μια χαρά. Και άλλος να χτυπάει με το πάνω μικρό. Δεν πρέπει να το λάβει υπόψη του. Πρέπει να κάνει ό,τι κάνει ο δίπλα. Άμα το. Δεν γίνεται έτσι. Βλέπεις, ας πούμε, τον Keefe West. Ο Keefe West, άμα πάμε. Αλλά και ο Keefe West, δεν ξέρεις και στο παρασκήνιο τι συμβαίνει. Και αυτός έχει κύλες, έχει ισχυαλγία πολύ καιρό. Όχι, σίγουρα. Και ένα podcast που έκανε πρόσφατα με τον AG και κάτι άλλους και έλεγε, ας πούμε, τραυματίστηκε. Βέβαια. Αλλά δεν το επικοινώνησε ούτε στο Instagram πουθενά, γιατί λέει, ξέρω τι θα μου πούνε. Ναι. Γιατί θα αρχίσει αμέσως η κριτική για αυτό που κάνω. Οπότε δεν έχει νόημα να το κάνω, λέει, αυτό το πράγμα. Λέει, γιατί να το κάνεις. Στον κόσμο ότι τραυματίστηκε. Δεν γουστάρεις. Ναι, και είναι αυτό που λες, ότι μερικοί άνθρωποι απλά δεν είναι φτιαγμένοι να αγροπονούν με τόσο βαρύ φορτίο. Και βασικά είναι και το άλλο που λέμε, ότι εσύ μου το έχεις πει πολλές φορές, ότι δεν είναι τα κιλά που κάνεις σήμερα, είναι τα κιλά που κάνεις επί πόσο καιρό. Έτσι. Είναι δηλαδή ο όγκος προπόνησης που θα μαζέψεις, δηλαδή η έκθεσή σου αυτά τα κιλά, επί πόσο χρονικό διάστημα. Ακριβώς. Αυτό είναι που θα σου φέρει και τη μήκη μαζί και όλα. Αλλά ναι, είναι βασικά ο εγωισμός, είναι το Instagram που βλέπουμε κάτι τρελά νούμερα από μερικά φρικιά γενετικά, τα οποία λες καλά, είναι δυνατόν, ας πούμε, αν είσαι και λίγο ανταγωνιστικός, μέσα σου, ενώ ανταγωνιστικός, να θες, να θες να πετύχεις πράγματα, έτσι. Να λες αυτός κάνει αυτό, άρα εγώ άμα κάνω αυτό θα είμαι εκεί. Δεν είναι έτσι. Αν ο άλλος έχει 5 χρόνια παραπάνω. Καμία σχέση. Προπόνησης επάνω σου. Νομίζω ο εγωισμός είναι το μεγαλύτερο. Ο εγωισμός, για μένα, εγώ αυτό παλεύω αυτή τη δίαιτα αυτή τη στιγμή. Και με το RDL, έτσι όπως τα συζητάμε τώρα, μόνο πρέπει να ρίξω και εγώ τα κιλά μου. Που ήδη τα έχω ρίξει, αλλά ίσως μάλλον πρέπει να περαιτέρω. Με το hack. Εσύ τι θέμα έχει, να το συζητήσουμε. Έτσι βγαίνουμε τώρα. Λέω τι θέμα έχει η Έφη, λέω, γιατί την είδα προβληματισμένη όταν είπα για τα λιγότερα κιλά και τα λοιπά. Έτσι, μια χαρά συμβαίνει. Δεν νιώθει το ζουλητούς της μάλλον. Προσπαθώ με νύχια και με δόντια να κρατήσω τα κιλά αυτά, κατάλαβες. Όχι, καλά κάνεις. Η τεχνική σου εσένα είναι, ενώ ότι ο ποπός σου πάει πίσω, φαίνεται ότι το λύσεις. Αλφάτη είσαι σε αυτά που ανεβάζεις. Ναι, αν δεν χτυπάς, η τεχνική σου είναι σποτών και σε παίρνει εσένα αυτή τη στιγμή να μην έχεις το υπέρτατο connection. Είναι μια χαρά. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Δηλαδή, πας άλλο το from A to B, τσοπάνικο, κάνω ό,τι να είναι, απλά μετακινώ όπως να είναι, και άλλο βάζω το σώμα μου σε ένα κινητικό μοτίβο που θα δουλέψει αυτό που πρέπει να δουλέψει και απλά δεν το απομονώνω σε υπερβολικό βαθμό τόσο πολύ και θα δουλέψει λίγο πιο συνολικά το ποστήριο, για παράδειγμα. Ναι. Αυτό. Ναι. Βγάζει νόημα. Νομίζω βγάζει. Που για μένα εντάξει, με κάλυψες. Αλλά γενικά θεωρώ ότι στη δίαιτα βασικά έχουμε το ίδιο mentality που έχεις όταν είσαι σε πλεόνασμα. Και αυτό μπορεί λίγο, πέφτουνε τα reps, αλλά εμένα αλλάζει πολύ το σώμα μου. Αλλά αυτό βλέπω. Ότι οι κινήσεις που μου καθόντουσαν πρέπει να τις αλλάξω setup, πρέπει να... Π.χ. ας πούμε τώρα που βάλαμε... Αλλάζει η στήριξη που έχεις από τον κορμό. Ναι, και η δομή μου σαν άνθρωπος, ο όγκος που πιάνω είναι τεράστιος. Δηλαδή τώρα ας πούμε βάλαμε το Atlantis στο hack, το έκανα τις προάλλες, νιώθω ότι βυθίζομαι μέσα. Νιώθω ότι είχε τα pads που μπαίνουν εδώ και δεν μπαίνω στα pads, μπαίνω πίσω στο μέταλλο του pad.
και νιώθω ότι είμαι έτσι. Και δεν το ένιωσα καλά. Το ένιωσα πάρα πολύ άβολα, γιατί λέω, πού είμαι, δεν νιώθω ότι στηρίζομαι στο μηχάνημα, νιώθω ότι στηρίζομαι στα μέταλλα του μηχανήματος. Όπως και σε κάποια Πες. σε κάποια Εγώ μηχανήματα στην πλάτης, ας Πρέσσα πούμε. δεν έπαθα αυτό πολύ. Εγώ σε κάποια μηχανήματα πλάτης που είχα ούτως ή άλλως θέμα, το ότι έστω και στην πρώτη επανάληψη με σηκώνει όλο το μηχάνημα και πρέπει να κατέβω Ναι. κάτω. Στο καινούργιο γυμναστήριο που πήγα, εντάξει, τα μηχανήματα είναι πιο καλά και με στηρίζουν. Αλλά και πάλι, αρχίζω τώρα πάλι να πρέπει να κάνω πατέντες, ενώ μπορώ να το σπρώξω, να το τραβήξω, με παίρνει πάνω. 50 κιλά άνθρωπος είσαι. Πώς να Ναι. μην σε πάρει πάνω. Είναι πάρα πολύ λογικό. Πάντα είναι το πρόβλημα αυτό στην πλάτη, όταν αδυνατίζουμε. Εγώ ξεκίνησα τα πιο ψηλά μου 60 κάτι κιλά και κατέληξα στο πρέπει 47. 10 κιλά διαφορά στο να κρατήσει αυτό το πράγμα. Έχει τεράστια διαφορά. Τεράστια. Οπότε για μένα στη δίαιτα η μυκή μάζα δεν χάνεται τόσο εύκολα όσο μπορεί να φοβόμαστε και μας αγχώνουν τα νούμερα. Αν κάνεις ένα σετ το οποίο έχεις πολύ καλά contractions, πολύ καλό έλεγχο, το νιώθεις πάρα πολύ καλά και βγαίνεις σε failure, κάντο με το βάρος που μπορείς να το κάνεις. Και θα πάνε όλα μια χαρά, δεν θα πάθεις τίποτα. Εγώ αυτό που Τίποτα. παρατήρησα αυτή την εβδομάδα, επειδή ξεκίνησα να αρρωσταίνω από την Πέμπτη, γιατί τώρα είμαι αρρωστή. Όπως καταλάβατε λίγο. Γι' αυτό είμαι λίγο σαν ζόμπι, δεν εξοδεύω πολύ ενέργεια. Από την Πέμπτη που είχα πόδια, ξεκίνησα να νιώθω ότι δεν μπορούσα να αναπνεύσω σωστά. Αλλά επειδή ήταν οι μέρες οριξίας, το έριξα εκεί, πέθεσα ότι έχει να κάνει ίσως κάτι με την οριξία μου. Και δεν μπορούσα να αποδώσω στην προπόνηση των ποδιών. Και επειδή όλο αυτό το διάστημα που ήμουν στο bulk, οι προπονήσεις πήγαιναν πάρα πολύ καλά. Όλες. Δηλαδή να πήγαινε μία μέτρια, ήταν σπάνιο και δεν πήγαινε χάλια, πήγαινε μέτρια. Και η ψυχολογία μου, δηλαδή από την τρίτη άσκηση και μετά, ξεκίνησα να σπάω ψυχολογικά. Λέω, φίλε, δεν αντέχω να έχω αυτή την προπόνηση. Και λέω, πώς θα αντέξω στην προετοιμασία που ξέρω ότι η προπόνηση είναι τελείως διαφορετική. Δηλαδή θυμάμαι στην πρώτη προετοιμασία ένα σετ στην Πρέσα, όπου από την πίεση και από την πείνα και από την κούραση έκλαιγα και έκανα το σετ, δεν μπορώ να το ξεχάσω. Και λέω, δεν πειράζει, ας κλαις, αλλά κάντο να βγει το σετ σου. Και τώρα αντιλήφθηκα ότι δηλαδή, λέω πώς θα μπω πάλι στο να μπορέσω να διαχειριστώ τις κακές προπονήσεις. Γιατί, ναι, εσύ πας με την διάθεση να κάνεις το καλύτερο, δηλαδή, λέω μην εγκαταλείψεις, μην πεις ότι εντάξει πάει χάλια, θα πάει όλο έτσι, προσπάθησε. Αλλά δεν είναι καθόλου εύκολο. Δεν είναι καθόλου. Το είχα βιώσει αυτό χθες. Είχα από τις πιο καλές προπονήσεις που είχα στην προετοιμασία. Και είμαι τώρα πάνω από 20 εβδομάδες προετοιμασία. Ενώ 2 μέρες πριν ένιωθα χάλια. Ήμουν μέσα στο γυμναστήριο και είναι αυτό που λες, ανάμεσα στα σετ, βούρκωνα, γιατί ένιωθα. Λέω, τι γίνεται, γιατί νιώθω τόσο χάλια. Ξέρω γιατί νιώθω τόσο χάλια. Απλά ήταν αυτό. Και έχω καταλάβει λίγο ότι πρέπει να το παίρνεις μια μέρα κάθε φορά. Να παίρνεις τα πράγματα όπως είναι. Να τα δέχεσαι, να μην τα πολύ αναλύεις. Και όταν μια μέρα νιώθεις καλά, να το εκμεταλλεύεσαι όσο μπορείς. Όταν μια μέρα δεν νιώθεις καλά, απλά Πήγαινε και κάνε την προπόνηση. κάνε αυτό που πρέπει, μην το πολύ σκέφτεσαι και να μην μπαίνεις και σε αυτές τις σκέψεις ότι από εδώ και πέρα θα είναι έτσι. Δεν θα είναι έτσι. Είχες μια κακή μέρα και αύριο θα είναι καλή μέρα. Και όχι μόνο στη δίαιτα, εγώ γενικότερα το πιστεύω αυτό, ότι δεν είναι όλες οι μέρες το ίδιο. Καλά, εννοείται, ναι. Απλά στη δίαιτα μπαίνεις λίγο σε ένα τρυπάκι του τύπου «Αχ, από εδώ και πέρα έτσι θα είναι, γιατί τώρα είμαι έτσι και μετά θα είμαι χειρότερα, γιατί όσο πιο βαθιά μπαίνω θα είμαι χειρότερα». Δεν είναι έτσι. Η προετοιμασία θεωρώ ότι έχει απίστευτα roller coaster ενέργειας και διάθεσης. Απίστευτα. Εγώ θυμάμαι να είμαι σε μέρα με ελάχιστα carbs και απλά να μου τα σκάει μια ενέργεια από το πουθενά για λίγη ώρα έτσι, μετά με έφυγε. Και να είμαι στο διάδρομο να πηγαίνω έτσι και να λέω είναι τέλεια, αρρωστάω. Και μετά από λίγη ώρα
Σαν νεκρή. Δηλαδή, πραγματικά είναι ακριβώς αυτό που είπε η Πιό. Το περιέγραψε τέλεια, ότι μπορεί μια προπόνηση να πάει σκατά, να είσαι έτοιμη να θες να βάλεις τα κλάματα σε όλη την προπόνηση. Στα αλήθεια, γιατί σαν γυναίκες το έχω δει ότι το μαθαίνουμε πολλές αυτό. Είναι συχνό φαινόμενο. Και μετά την επόμενη μέρα πας και να βγει και γαμό τις προπονήσεις. Δεν μπορεί να το ξέρεις. Οπότε λες σήμερα είναι έτσι, αύριο είναι άλλη μέρα. Τέλος. Εμένα αυτό που με ζορίζει τώρα είναι ότι π.χ. θα πάω στη δουλειά, έχω τα ραντεβού μου ξέρω, κάθε μέρα, αλλά δεν είναι όλες οι μέρες οι ίδιες. Είναι μερικές μέρες που είναι πολύ πιο δύσκολες από άλλες. Και σε θέμα είναι άλλο να έχω να κάνω check-up και άλλο να έχω να κάνω απονεύρωση, εξαγωγές, το ένα, το άλλο, ή άμα ξέρω ότι είναι ένας περίεργος, ένας δύσκολος ή οτιδήποτε. Οπότε αυτό που προσπαθώ να διαχειριστώ εγώ σαν Βικτόρια είναι ότι να μπορώ να δω τη μέρα μου, να ξέρω ότι θα είναι δύσκολη μέρα και αρχίζω από το πρωί και λέω θα είμαι ok για την προπόνηση. Πώς θα είμαι μετά την προπόνηση, γιατί ξέρω ότι θα με κάνει drain η δουλειά. Το βλέπω. Μην μπαίνεις σε αυτό το τρυπάκι. Ναι, προσπαθώ να μην μπαίνω, γιατί λέω ok, θα πάμε βήμα-βήμα και όπως πάει. Γιατί και μέρες που φαινομενικά μου φαινόντουσαν εύκολες, έχουν πάει πάρα πολύ στραβά. Οπότε, ναι, δηλαδή εγώ εκεί και μαθαίνω ακόμα, εντάξει, προφανώς δεν λέω ότι το έχω καταφέρει το 100%, αλλά προσπαθώ να μην το σκέφτομαι τόσο πολύ, προσπαθώ να το πηγαίνω ώρα-ώρα, να βλέπω πώς πάει, αλλά νιώθω ότι αυτό με ζορίζει εμένα αυτή τη στιγμή, ότι να προσπαθήσω να... Πώς να το πω, είναι αυτό που λέω, ότι αν εγώ έχω προπόνηση μέσα στη μέρα, το έχω στο κεφάλι μου. Οπότε οτιδήποτε και να είναι τα ενδιάμεσα μεταξύ της προπόνησης και οτιδήποτε άλλο έχω να κάνω, σκέφτομαι πώς αυτό θα επηρεάσει αυτό που έχω να κάνω μετά. Ξέρεις τι, νομίζω ότι εδώ μπαίνει πάρα πολύ ότι κοιτάς κάτι, το κάνουμε όλες μας αυτό πιστεύω, αλλά όσο το μαθαίνεις, το απομυθοποιείς λίγο, κοιτάς on paper τη μέρα σου ή ό,τι έχεις να κάνεις, βλέπεις ότι ρεαλιστικά αυτό είναι πολύ εκτός της ιδανικής ρουτίνας που θα ήθελες να έχεις πριν πας γυμναστήριο, οπότε έχεις προκαθορίσει από πριν στο κεφάλι σου ότι αυτό ένα και ένα κάνει δύο, λες και είναι απόλυτο. Ότι θα πρέπει να πάει σκατά, ότι δεν είναι το optimal, ότι λογικά θα πρέπει να είσαι κουρασμένη, ότι λογικά το ένα, λογικά το άλλο. Ενώ όντως, αν στην πραγματικότητα το αφήσεις και δεν μπεις τόσο βαθιά συναισθηματικά μέσα σε αυτό και δεν το υπεραναλύσεις, μπορεί πραγματικά να είσαι μια χαρά. Εγώ το είδα αυτό τώρα, ας πούμε, και στο ταξίδι που κάναμε, που τα ταξίδια, για όσους δεν τα έχουν βιώσει για τους αγώνες, ειδικά προσωπικά όταν είμαι coach, μου είναι 100 φορές πιο δύσκολα από όταν να παίζω, παρόλο που δεν είμαι σε αγωνιστική φόρμα. Μου είναι πάρα πολύ απαιτητικά, ενώ αποκούραση, πάρα πολύ. Είδα ότι πραγματικά βγαίνει μια χαρά. Ακόμα και με λίγες ώρες ύπνου μπορεί να βγει μια χαρά, ακόμα και με πάρα πολύ έντονο στρες. Όσο δεν το παίζεις πολύ στο κεφάλι σου, μπορεί να βγει μια χαρά. Αυτό. Ναι. Κάπως έχει σημασία που του δίνεις, πιστεύω. Έτσι, αυτό ακριβώς. Μια μέρα προκατηλημένη στην προπόνηση θα βγει χάλια. Ή αυτό που με βοηθάει εμένα πάρα πολύ είναι να σκέφτομαι άλλες φορές που ένιωθα πιο χάλια. Έτσι. Και λέω τότε το έκανες, τώρα τι... Αυτό. Και εγώ αυτό σκέφτομαι πολλές φορές. Λέω πώς το έκανες το πρέπει τότε και δεν μπορείς τώρα να κάνεις αυτό το σκατοσέρι. 10 φορές χειρότερα. Έτσι. Είναι μια χαρά. Μου είχε τύχει, ας πούμε, να είμαι και πολύ χάλια όμως. Δηλαδή να μην θέλω να πάω τέτοια φάση χάλια. Και να πάω και επειδή είμαι χάλια και επειδή συγκεντρώνομαι περισσότερο, επειδή είμαι χάλια, να πάει καλύτερα από ό,τι ήμουν στα ντεμή. Οπότε αυτό μου έχει τύχει. Δηλαδή να είμαι πολύ χάλια και ψυχολογικά και να πάω και να είμαι καλύτερα φεύγοντας, γιατί απλά ηρέμησα, λόκαρα, τα ξέχασα και πήγε τρομερά προπόνηση έτσι. Οπότε αυτό λίγο έτσι, αυτό που λες Δανάη, να μην το παρασκέφτεσαι. Αυτό είναι το καλύτερο. Και πιστεύω ότι όσο αποκτάς εμπειρία σε όλα αυτά, δηλαδή δημιουργείς αυτά τα mental models, το ότι το έχω ζήσει και έχει συμβεί και αυτό στο παρελθόν, είναι πολύ πιο εύκολο να γυρίσεις βιωματικά σε αυτή την εμπειρία και να σκεφτείς λογικά στο μέλλον. Έχεις τα δεδομένα ότι μπορεί να γίνει βασικά. Ναι, ακριβώς. Ενώ αν δεν το ζήσεις και από πριν το έχεις πει, σκυπάρεις πάντα προπόνηση όταν νιώθεις χάλια,
δεν θα μάθεις ποτέ και δεν θα βιώσεις ποτέ ότι μπορεί όντως όταν νιώθεις χάλια να βγάλεις μια χαρά προπόνηση. Πρέπει Ναι. να το κάνεις, να το δεις, να το ζήσεις, να χτίσεις τις εμπειρίες για να μπορείς να έχεις αυτό το background, ας πούμε. Ναι, βασικά μαθαίνεις συνέχεια. Έτσι, αυτό. Δεν είσαι τέλειος, ποτέ δεν θα είσαι. Έτσι, ακριβώς αυτό. Θα μάθεις να διαχειρίζεσαι καταστάσεις. Εντάξει, είναι άλλο να είσαι φοιτητής, να πηγαίνεις όποτε θέλεις προπόνηση, και άλλο να έχεις μια δουλειά, να έχεις υποχρεώσεις, να έχεις άγχη. Δηλαδή είναι πολύ διαφορετικό. Πάρα πολύ διαφορετικό. Πολύ Έτσι, σημαντικό. έχει πάει εδώ και 45. Θέλω να πω. Ειρήνη, πώς είσαι? Εγώ τώρα ξεκινώ και ταυτίνω. Ναι, ναι. Ωραία. Να το λήξουμε για να μην ανεβάσεις πυρετό τώρα. Ναι. Ίσως Τι να μην έχεις ανεβάσει. COVID έχεις? Δεν ξέρω τελικά αν έχω COVID. Σήμερα έχασα βέβαια και γεύση και Γι' αυτό μυρωδιά. το ρωτάω, επειδή έχασες γεύση. Αλλά είχα να μου πεις, ο COVID έχει πυρετό. Είχα πυρετό πριν. Να κάνει τον κύκλο του γρήγορα, ευχόμαστε. Περαστικά. Ευχαριστώ. Αύριο θα πάω για προπόνηση βέβαια, άμα δεν έχω πυρετό. Τι δεν κάνεις? Όχι. Οι οδηγίες είναι Τι μία είπαμε, μέρα τόση πύρετη. ώρα τι Πρώτα λέγαμε. μία μέρα πύρετη και μετά βλέπουμε. Αν σήμερα δεν κάνεις καθόλου πυρετό, που αμφιβάλλω ότι Έκανε θα ήδη. είσαι τέλεια, έχεις κάνει τώρα σήμερα. Πρέπει να έχω κάνει 10. Όχι. Δεν κάνει τα 10. Λοιπόν, αύριο, αν έκανες είσαι 10. όλη μέρα πύρετη, θα πάμε την Τρίτη για ένα light τη volume. Εντάξει, οκ. Το βλέπουμε έτσι. Είναι τόσο εκνευριστικό, Ειρήνη, το ξέρω. Ναι, εντάξει, δηλαδή. Εντάξει, δεν πειράζει, τι θα φύγει. Βασικά, Θα φύγει. πεις ότι τι είναι καλύτερο για το σώμα σου αυτή τη στιγμή. Έτσι. Αν το σώμα σου δεν μπορεί να αποδώσει και το κάνεις χειρότερα. Ναι. Θα το κάνει χειρότερα γιατί η Ειρήνη είναι και σε δίαιτα αυτή τη στιγμή. Εντάξει, τρώει λίγο παραπάνω τώρα σε σχέση με το rest day φαγητό της, αλλά και πάλι το φαγητό είναι χαμηλά και δεν είναι επαρκές για τη βέλτιστη ανάρρωση. Πόσο μάλλον δηλαδή, αν ξοδέψει αυτές τις θερμίδες για να πάει να κάνει προπόνηση, είναι σαν να μπαίνει λίγο πιο βαθιά στον κόρπο. Ειδικά σε πυρετό αυξάνεται πάρα πολύ. Έτσι. Και νομίζω επειδή έχουμε και αυξημένη θερμοκρασία και πολλές παραπάνω θερμίδες. Ναι, αυξάνονται πάρα πολύ μεταβολικές ανάγκες σε πυρετό. Έτσι. Ακριβώς. Τώρα έχει αυξηθεί τον deficit. Τέλεια. Ακριβώς. Δηλαδή, είναι λες και είσαι σε rest day φαγητό αυτή τη στιγμή, τρώγοντας training day. Ένα τελευταίο και θα το κλείσουμε γιατί μιλάμε για αρρώστιες. Τις προάλλες η νοσοκόμα μου ήταν άρρωστη και βασικά μου είχε πει ότι ο πατέρας της ήταν άρρωστος και της λέω τι έχει. Μου λέει εμετούς, διάρειες. Δύο μάσκες. Της λέω κόλλησε. Μου λέει δεν ξέρω. Δύο μάσκες. Την επόμενη μέρα ήταν άρρωστη. Παιδιά, πήγα να πεθάνω. Λέω με κόλλησε. Και αυτό που σκέφτηκα ήταν τουλάχιστον, άμα κολλήσω κάτι τέτοιο, τουλάχιστον θα κάνει κιλό παραπάνω. Δεν είναι απλό. Μετά θα σου πάρει να κάνεις προπόνηση φυσιολογική, θα έχεις θέμα. Δεν είναι καλή διάρκεια. Ό,τι χειρότερο. Είχα κολλήσει πιο παλιά, ήταν ό,τι χειρότερο έχω ζήσει. Ό,τι χειρότερο. Όταν κόλλησα τότε γαστρεντερίτιδα, ήταν η μέρα που σταμάτησα να μπορώ να φάω γιαούρτι με φρούτα. Γιατί το είχα φάει λίγο πριν αρχίσω να ξερνάω και να κάνω και έκανε τη σύνδεση στο κεφάλι μου ότι αυτό το πράγμα που προκάλεσε και δεν μπορώ να το ξαναφάω. Blackberries δεν μπορώ να ξανακουμπήσω στη ζωή μου. Δεν έχω φάει από τότε blackberries. Έχει φύγει. Τελείωσε. Ναι. Είναι οπότε ναι, αυτό. Μικρή παρένθεση έτσι. Ή αχρίαστη πληροφορία έτσι. Αυτό. Να πούμε να κάνετε like, subscribe. Εννοείται. Όλα τα Σκεφτόμαστε για τους θεατές μας να πούμε, αυτούς που μας βλέπουν, να βάλουμε ένα poll στο poll, έτσι λέγεται, question box βασικά, έτσι, στο Instagram, στο προφίλ μας. Καλά, τώρα αυτό θα το έχουμε βάλει ήδη βασικά όταν θα βγει το επεισόδιο. Εν πάση περιπτώσει, ενημερώνουμε ό,τι θέλουν σαν ιδέα, σαν θέμα. Εμείς έχουμε σκοπό στα επόμενά μας 2 βίντεο που θα βγάλουμε να μιλήσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα για κάποια θεματολογία, να μην είναι εντελώς chat η συζήτηση, που θα είναι βέβαια, αλλά λίγο πιο έτσι στοχευμένα και δομημένα. Οπότε αν έχουν κάποια ιδέα, κάποιο θέμα που θα θέλουν να αναλύσουμε, κάποια ερώτηση για εμάς, οτιδήποτε, να μας την αφήσουν εκεί και να το δούμε πώς μπορούμε να το προσαρμόσουμε, ας πούμε. Ευχαριστώ πολύ.
Να πούμε να Φωτογραφία, έτσι. σχολιάσουν Ναι, τα φωτογραφία. παιδιά που είδανε μέχρι το τέλος. Ναι. Τι θα πούμε, Shout τους πιστούς. τι θέλετε να γράψουν οι πιστοί. Θέλετε μια λέξη που να αντικατοπτρίζει το podcast. Ένα emoji. Αυτό θα έλεγα, να βάλουμε ένα emoji. Ποιο θέλετε? Ένα μπράτσο. Όχι, αυτό μπορεί να το βάλει και τυχαία ο άλλος, ρε. Εγώ λέω να βάλουμε ένα blackberry. Μια και είπες για τα blackberry. Ωραία ιδέα. Ξέρω κάτι τέτοια, έχει κάτι φρουτάκια. Κάτσε να το έχει. Δείξτε το στην κάμερα. Το βρω τώρα. Δανάη, πες να μην βρήκες να βρήκες το ένα emoji που δεν υπάρχει. Είδες. Θα βάλω berry. Περίμενα να βάλω πιο Ένα berry. Έχει blueberry. Αυτά, δεν blueberry. Τώρα είναι άλλο chat εδώ, δεν πειράζει. Είναι θολό. Δεν φαίνεται. Ξέρουμε. Να βάλουν ένα blueberry. Έχει ένα... Να το είδαμε. Το είδαμε φευγαλέα. Να το. Ναι. Μπράβο. Αυτό θα βάλουν. Όποιος το είδε μέχρι το τέλος να βάλει blueberries από κάτω. Ένα blueberry από κάτω. Έτσι. Λοιπόν, κορίτσια. Τη φωτογραφία να βγάλουμε, θα τη βγάλουμε αφού κλείσουμε. Θα τη βγάλουμε αφού κλείσουμε, ναι. Εντάξει. Άντε. Λοιπόν, άντε. Καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Περαστικά στην ειρήνη και see you in the next one. Τα λέμε στο επόμενο. Ναι. Bye bye. Bye.